Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε μία από τις πιο σημαντικές παρουσιάσεις που έχουν οργανωθεί στο πλαίσιο των μαθημάτων φωτογραφίας με τίτλο Next Step Seminars. Είμαι ο Κώστας Παπαϊωάννου και είμαι υπεύθυνος διοργάνωσης αυτών των σεμιναρίων και έχουμε την χαρά και τη τιμή σήμερα να φιλοξενούμε έναν διεθνούς φήμης φωτογράφο δρόμου, ο Γιάννης Γιάσαρης, Έλληνας ο οποίος ζει στην Αυστραλία, στη Μελβούρνη, με ένα φωτογραφικό έργο το οποίο ομολογώ ότι όταν το είδα πρώτη φορά, θα το πω έτσι απλά, έπαθα πλάκα. Δεν γνώριζα από παλιά τον Γιάννη, δεν είχα δει δουλειά του, είναι μια πρόσφατη ανακάλυψή μου και αυτό που είδα είναι ότι δίνει κάτι διαφορετικό στη φωτογραφία δρόμου, εν σχέση με το πώς τουλάχιστον εγώ την ήξερα. Έχει μια πάρα πολύ φρέσκια και πολύ μοντέρνα ματιά, έναν τρόπο να προσεγγίζει την πραγματικότητα, ο οποίος διέπεται από πολλή φαντασία και δημιουργικότητα. Δημιουργεί κόσμους που μοιάζουν αληθινοί και ψεύτικοι ταυτόχρονα και έχει έναν τρόπο να αποτυπώνει στιγμές που πραγματικά έχουν ξεχωριστό ενδιαφέρον. Εγώ μέχρι πριν αρκετά χρόνια, είναι αλήθεια, πίστευα ότι η φωτογραφία δρόμου δεν έχει πολλά ακόμα να δώσει. Νόμιζα ότι όλα είχαν εξαντληθεί. Μέχρι που τα τελευταία χρόνια άρχισα να παρατηρώ κάποιες δουλειές από κάποιους φωτογράφους, και ένας από αυτούς είναι ο Γιάννης, που με έκαναν να σκεφτώ τελείως διαφορετικά τη φωτογραφία δρόμου και να καταλάβω ότι πέρα από αυτά που παρατηρούμε και υπάρχουν σε πληθώρα, τα πιο εύκολα, τα πιο εύπεπτα κλικ, υπάρχει και πολύ ζουμί τελικά εκεί πέρα. Υπάρχει πολύ ενδιαφέρον στο να μπορείς να είσαι έξω και να έχεις την ικανότητα, γιατί είναι θέμα ικανότητας καθαρά, και η ικανότητα περιλαμβάνει και την αντίληψη και τον τρόπο και πολλά πράγματα, να δεις κάτι διαφορετικό από ό,τι βλέπει ο άνθρωπος που περνάει δίπλα από το ίδιο γεγονός και δεν έχει καταλάβει καν τι γίνεται. Ο Γιάννης για μένα έχει λοιπόν αυτή την ικανότητα να βλέπει το κόσμο διαφορετικά. Να μπορεί να αντιλαμβάνεται πράγματα που δεν είναι εύκολα να τα αντιληφθεί κάποιος. Είτε ασχολείται με τη φωτογραφία είτε όχι. Είτε δηλώνει φωτογράφος δρόμου, είτε έχει εμπειρία, είτε έχει αντίληψη φωτογραφική. Και αυτό είναι που το καθιστά για μένα πάρα πολύ ιδιαίτερο. Είναι ότι πάει δηλαδή τη φωτογραφία δρόμου, όπως είπα και πριν, στα μάτια μου τουλάχιστον, στην εκτίμησή μου και την αισθητική μου, ένα βήμα πιο πέρα από ό,τι τουλάχιστον ήξερα εγώ ότι μπορεί να πάει. Θα ήθελα τώρα αρχικά να δώσω το λόγο στο Γιάννη, γιατί αυτός είναι το τιμούμενο πρόσωπο, να μας πει κάποια πράγματα για τη δουλειά του και θα ήθελα να προτείνω, Γιάννη, αν συμφωνείς και εσύ, έναν τρόπο για τη συγκεκριμένη ομιλία παύλα παρουσίαση, να αναφερθείς εσύ σε ό,τι θέλεις να αναφερθείς, να δούμε τις εικόνες που μου έχεις στείλει μέσω του βίντεο και μετά να ακολουθήσει και μια συζήτηση πιο ανοιχτή. Συμφωνείς σε κάτι τέτοιο ή έχεις κάτι άλλο στο μυαλό Ναι, σου? Το λέω γιατί δεν έχουμε προετοιμαστεί, δεν όχι, έχουμε όχι. μιλήσει για το πώς θα γίνει. Ναι, όχι, έτσι θα το κάνουμε. Τέλεια. Έτσι να Ω- το κάνουμε. Να ξεκινήσουμε λίγο, άμα θες, με το βίντεο. Οπότε, όσοι δεν ξέρουν καθόλου από τη δουλειά μου, να δουν λίγο ένα κομμάτι της δουλειάς. Μήπως θα ήθελες Και να ξεκινήσεις, επειδή είναι λίγο νωρίς, μπας και προλάβουμε να μπει κανένας άλλος, αν μήπως να συμφωνεί αναφέρεις κάποια κανένα. πράγματα για σένα πριν δούμε το βίντεο, αν θέλεις. Κοίτα, Κώστα, ότι ξεκίνησα τη φωτογραφία δρόμου έχει καμιά 13-14 χρόνια περίπου. Από το πουθενά μου βγήκε. Κάποια στιγμή ήταν αυτό που ήθελα να ασχοληθώ με κάτι άλλο διαφορετικό, κάτι καλύτερο. Και πάντα με ενδιαφέρει η φωτογραφία. Την είχα στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή βρέθηκα με μια κάμερα στο χέρι. Και έτσι σιγά σιγά άρχισα να ασχολούμαι με τη φωτογραφία. Χωρίς όμως να έχω ιδέα το μεταξύ τι γίνεται με τη φωτογραφία, τι είναι Shutterstock, τι είναι, ξέρω εγώ, το Photoshop, το Lightroom, ό,τι χρειάζεται να δουλέψει από πίσω με τη φωτογραφία. Τα πάντα. Γενικά δεν είχα καμία ιδέα. Και σιγά σιγά άρχισα να μπαίνω στα, πώς το λένε, YouTube και όλα αυτά να μαθαίνω, ξέρω εγώ, από μόνος μου. Και η φωτογραφία σε οδηγάει αυτή σε κάποια στιγμή και με οδήγησε στον δρόμο. Ξέρεις, στην αρχή, σαν νέος φωτογράφος, και τραβάς τα πάντα. Ξέρεις, ό,τι κινείται, ό,τι δεν κινείται. Και από μόνη σιγά σιγά με έβγαλε ότι ναι, αυτό που με ενδιαφέρει πιο πολύ είναι ο δρόμος.
Τώρα η Τέλεια. φωτογραφία δρόμου, το λέμε δρόμος, δεν υπάρχει ουσιαστικά ορισμός, αλλά ο δρόμος μπορεί να είναι και μέσα σε μια αίθουσα. Ή να έχει άνθρωπο ή να μην έχει άνθρωπο, ας πούμε. Αλλά όλο αυτό που λέμε, που εννοούμε δρόμος, ας πούμε, ναι, τελικά από μόνο του εκεί με πήγε. Και για την ώρα εκεί θα μείνουν τουλάχιστον για μερικά χρόνια ακόμη. Τώρα φωτογραφία είναι, ξέρει πότε αύριο μεθαύριο πρέπει να ασχοληθώ με κάτι άλλο. Με ποτρέτο, ξέρω οτιδήποτε. Ή με γάμο, όπω κάνει εσύ πετυχημένα. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση, αλλά θα ήθελα να την κάνω μετά. Ή και τώρα, όπως θέλεις. Είσαι και επαγγελματίας φωτογράφος από ό,τι είδα, σωστά? Όχι, επαγγελματία δεν είμαι. Α, δεν είσαι. Οκ. Τότε Επαγγελματία με δεν είμαι, παραπληροφόρησε το αλλά. ίντερνετ. Μμ. Ναι, ναι. Γιατί η ερώτηση ήταν αν μπορεί κάποιος να είναι επαγγελματίας ζώντας από την καλλιτεχνική φωτογραφία. Αν, επειδή ζεις στο εξωτερικό και που είναι τελείως διαφορετική η πραγματικότητα και έχεις άλλες Ναι. προσλαμβάνουσες, ήθελα να στο ρωτήσω αυτό. Ε, είναι λίγο πιο δύσκολα, πιστεύω, για καλλιτεχνική φωτογραφία να ζήσει από αυτό. Καταρχήν, έτσι πως έχουν γίνει τα πράγματα τώρα, ιδίως με τα social media, πρέπει να σπαταλάς τουλάχιστον τα 2 τρίτα του χρόνου σου στο να προμοτάρεις τη δουλειά σου. Από το να είσαι έξω και να κάνεις δουλειά. Και μετά είναι ανάλογα στο χαρακτήρα. Εγώ δεν είμαι τόσο το να βγω να πουλήσω, που λένε. Προτιμώ να είμαι έξω στον δρόμο και να βγάζω φωτογραφίε και να τι ποστάρω έτσι όπω τι ποστάρω. Και σιγά σιγά να σε γνωρίζει ο κόσμο, κάπω έτσι. Αλλά δεν είμαι αυτό το να κάτσω, να στήσω, να φτιάξω όλα αυτά για να προμοτάρω τη δουλειά μου. Ούτε να, ξέρω εγώ, να πληρώσω, να έχω followers, ούτε ξέρεις, κάτι τέτοια όλα αυτά που κάνουν. Πιο πολύ με ενδιαφέρει εμένα να βγάλω φωτογραφία. Ωραία. Και να είναι και καλή. Τώρα δεν τυχαίνει πάντα αυτό. Γιατί πολλοί θεωρούν ξέρεις, ότι στη φωτογραφία δρόμου, εντάξει, τι κάνει, βγαίνει, βλέπει κόσμο, τραβά φωτογραφία και την ποστάρει μετά. Δεν είναι ακριβώ έτσι τα πράγματα. Για να βγεις έξω και να γυρίσει με μια καλή φωτογραφία, συνήθω βγαίνει, ξέρω εγώ, στι 500 φωτογραφίε να είναι μια καλή. Και αν. Δηλαδή, αν κλείσει το χρόνο με 10-12 πολύ καλέ φωτογραφίε, είναι επιτυχημένη χρονιά, κάπω έτσι. Μ' αρέσει που το ακούω αυτό, γιατί δημιουργούνται παρεξηγήσεις. Κάποιος άλλος μπορεί να θεωρήσει ότι εντάξει, αν είμαι εκεί έξω και ξέρω φωτογραφία, θα παίρνω συνέχεια διαμαντάκια. Δεν είναι έτσι καθόλου. Ναι, ναι, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι και βλέπει δηλαδή και δουλειέ που δεν αξίζουν οι δουλειέ να προμοτάρονται και τελικά ναι. Ο κόσμο δεν ξέρει ιδιαίτερα την φωτογραφία δρόμου. Δηλαδή, πολλοί κόσμοι θεωρεί ότι να βγάλει φωτογραφία ένα γκράφτη για παράδειγμα είναι φωτογραφία δρόμου. Έτσι, αντίστοιχο με γκράφτη είναι φωτογραφία δρόμου. Να βγάλει έναν performer του δρόμου είναι φωτογραφία δρόμου. Που είναι ναι, μεν φωτογραφία δρόμου, αλλά είναι εύκολη φωτογραφία. Αυτά τα εύκολα τα κλικ που λένε. Ναι. Ή κάποιο ζητιάνο, ξέρω εγώ, στην έξω από την εκκλησία. Είναι εύκολη φωτογραφία και δεν αλλάζει. Δεν σου δίνει κάτι σαν φωτογραφία. Εμένα δεν μου δίνει προσωπικά κάτι σαν φωτογραφία. Πάμε να δούμε τις εικόνες για να καταλάβουμε τι ακριβώς σε γεμίζει εσένα. Έχεις κάνει Ναι, μια πολύ ωραία επιλογή εικόνων σε ένα βίντεο, το οποίο, αν συμφωνείς, θα το βάλω να παίζει. ναι, ναι, Από βάλω. εκεί και πέρα συζητάμε και σε δεύτερο χρόνο μετά. Okay.
Σίγουρα το πρώτο πράγμα που θα έλεγα είναι ότι έχω απέναντί μου έναν άνθρωπο με πολύ έξυπνο βλέμμα. Με πολύ καλή αντίληψη χώρου, χρόνου, χρώματος, φωτός, σκιάς. Είναι πραγματικά εξαιρετικές οι εικόνες. Ευχαριστώ. Θα Ε, ήθελα να Κώστα, σε και εκεί ρωτήσω... πιστεύω είναι η διαφορά στη φωτογραφία δρόμου ενός καλού φωτογράφου με έναν χειρότερα, έναν όχι τόσο καλό, ότι είναι η διαφορά του κοιτώ και του παρατηρώ. Πολύ σημαντική διαφορά. Πάρα πολύ Ναι. σημαντική. Ήθελα να σε ρωτήσω, Γιάννη, πόσο χρόνο αφιερώνεις τη μέρα, την εβδομάδα, γιατί δεν νομίζω να μην ασχολείσαι πολύ. Είμαι σίγουρος ότι ασχολείσαι πολύ με αυτό το είδος φωτογραφίας. Στον δρόμο δεν έχω τη δυνατότητα να είμαι πάρα πολλές ώρες. Μόνο ένα Σάββατο μπορεί να κατέβω κάτω για 7-8 ώρες. Και ίσως με ανά 2 εβδομάδες, μεσοβδόμαδα να κατέβω για 4-5 ώρες, κάπως έτσι. Αλλά γενικά τρώει μεγάλο κομμάτι της ζωής μου. Μετά, ξέρεις, αυτό πίσω, θα κοιτάξω και βίντεο για φωτογραφίες, θα δω άλλους φωτογράφους, δουλειές άλλων. Δηλαδή δεν το αφήνω μόνο με τις δικές μου φωτογραφίες. Θέλω να ασχοληθώ να δω και καλές δουλειές άλλων φωτογράφων, ας πούμε. Οι παιδιά από τις κολεκτίβες που είμαι ή από φίλους φωτογράφους στο εξωτερικό, ξέρω εγώ, ή στην Ελλάδα. Που εννοείται η Ελλάδα έχει πολύ δυνατή καλή πώς το λένε, φωτογραφία δρόμου. Ναι, έχουμε. Και γενικά τα πάμε καλά. Οι κολεκτίβες που ανέφερες Ναι. βοηθάνε ή το να είσαι σε μια κολεκτίβα, σε μια ομάδα ανθρώπων? Κοίτα, βοηθάει από τη φάση ότι δεν δουλεύεις μόνος σου. Έχεις μια ομάδα που λειτουργούμε όλοι σαν ομάδα. Και προμοτάρουμε όλοι μαζί την ομάδα. Αυτό είναι το θέμα με την κολεκτίβα. Εντάξει, το ύφος και του κάθε φωτογράφου είναι διαφορετικό. Αλλά με το δεις συλλογικά όλο ότι είναι όλο δρόμος και ότι όλοι έχουμε αυτό το ίδιο πάθος για αυτή τη φωτογραφία και συνήθως γίνουν καλά αποτελέσματα με τις κολεκτίβες. Άμα είναι καλή κολεκτίβα, δηλαδή, είναι καλή φωτογράφη μέσα. Και πώς γίνεται Τώρα η κάποιος μία Elite μέλος? Box Collective, ας πούμε, Λοιπόν, που έχει πολύ δυνατούς φωτογράφους μέσα, με αυτή λίγο έχουμε όχι χαλαστεί, το έχουμε αφήσει γιατί ο καθένας τώρα κάνει τα δικά του. Μερικοί κάνουν σεμινάρια, δεν έχουν χρόνο. Άλλοι έχουν τις δικές τους δουλειές. Άλλοι είναι κριτές σε διάφορα φεστιβάλ δρόμου, ας πούμε, και τέτοια. Οπότε ξέρεις, λίγο το χάσαμε εκεί πέρα το παιχνίδι με τη Little Box. Αλλά με το TTL Collective, ας πούμε, είμαστε ακόμη πιο ενεργοί. Και βλέπεις, δηλαδή, κάθε μήνα υπάρχει κάποιο που θα κάνει στο Instagram, θα αναλάβει να προμοτάρει και τη δουλειά τη δικιά μας, να βάλει θέματα για διαγωνισμούς, ας πούμε, να μπουν άλλοι φωτογράφοι να βάλουν δικές φωτογραφίες μέσα. Να δούμε και, ξέρεις, καινούργια παιδιά να πηγαίνουν. πώς προέκυψαν αυτές οι συνεργασίες? Συνήθως ιντερνετικά. Ξέρεις, κάποιος σου στέλνει ένα μήνυμα, τουλάχιστον σε μένα έτσι έγινε. Ότι Γιάννη, ενδιαφέρει μήπως να μπει στην κολεκτίβα, κοιτάς ποια ονόματα είναι μέσα, σας αρέσει η δουλειά τους, είναι παιδιά, γιατί όχι. Και μιλάμε για Και διεθνείς μετά τυχαίνει κολεκτίβες. ας πούμε, στο Little Box Collective έτυχε να είναι μέσα και ο Σταύρος Σταματίου Επίσης πολύ καλός. και κόλλησε το μυαλό μου τώρα. Σαλονικιά που είναι τώρα. Είναι και η Γλεούδη. Ναι. Που τα παιδιά δεν τους ήξερα και έτυχε τώρα και τρεις από Θεσσαλονίκη εδώ μεταξύ. Μμ. Και έτυχε να βρεθούμε στην κολεκτίβα και μετά να βρεθούμε στη Θεσσαλονίκη και οι τρεις μαζί. Γιάννη, γενικά ποια είναι η γνώμη σου για τη σύγχρονη φωτογραφία, πώς τη βλέπεις? Παρακολουθείς και άλλα είδη πέρα από την street? Ε, κοιτάω και άλλα είδη, αλλά δεν ασχολούμαι πολύ με άλλα είδη. Πιο πολύ με ενδιαφέρει το street για την ώρα. Φωτογραφία έχει λίγο, δεν ξέρω τώρα με τα social media λίγο το έχουν φτωχύνει. Δηλαδή βλέπεις πολλές επαναλήψεις, πολλά αυτά τα gimmicks που λένε ότι, πώς να σου πω τώρα, μια φωτογραφία που είχε βγει σε ένα φεστιβάλ, θυμάμαι ποιο ήταν, στη Νέα Υόρκη πρέπει να ήταν, που είναι αυτό το κλασικό ένα φουγάρο με καπνό και είχε βγει μια φωτογραφία πριν μερικά χρόνια από ένα που είχε βγάλει μια ωραία φωτογραφία με ένα κεφάλι και από πίσω ήταν ο καπνός και μετά δεν ξέρω εγώ παραλλαγή της ίδιας φωτογραφίας 100 φορές σε άλλους 30 διαγωνισμούς, ας πούμε. Δηλαδή προσπάθησε να βρεις κάτι καινούργιο ή
να ψάξεις περισσότερο για να βγάλεις μια καλή φωτογραφία. Μην βλέπεις δηλαδή κάτι και προσπαθείς να το κάνεις κόπιο. Ακριβώς. Εσύ πώς λειτουργείς, πώς βρίσκεις την έμπνευση, ας το πω, τις ιδέες? Επιτόπου Αυτό που σου λειτουργείς? είπα, παρατηρώ. Επιτόπου, χωρίς να έχεις κάτι στο μυαλό σου που από πριν, Μπα. Πηγαίνω και κοιτάω τον κόσμο. Καμιά φορά, δηλαδή, ξέρεις, έχεις το καλό το φως από πίσω, το καλό το χρώμα και περιμένεις μήπως συνδυαστούν πολλά πράγματα ταυτόχρονα μαζί. Και μερικές φορές συνδυάζονται, μερικές όχι. Αλλά δεν βγαίνω να έχω κάτι στο μυαλό μου, τόσο να δουλεύω ένα project, ας πούμε. Που και συνήθως και project να δουλεύω, η κάθε φωτογραφία μου θα είναι αυτόνομη. Και μετά μπορεί να συνδυαστεί και με το project. Δηλαδή και την ώρα που στο πίσω μέρος του κεφαλιού μου δεν έχω το project, έχω τη φωτογραφία εκείνη, να βγει εκείνη τη στιγμή. Και μετά ναι, μπορεί να συνδυάσουμε το project. Είχα παλιά ένα project την Coca-Cola, ας πούμε. Έβγαινα και δεν έψαχνα μόνο για Coca-Cola, έψαχνα να τραβήξω φωτογραφίες δρόμου. Αν τώρα τύχαινε να παίζει και ένα κάτι που να έχει σχέση με την Coca-Cola, με βόλευε, γιατί είναι πιο εύκολο να δουλεύει με project. Ξέρεις, ψάχνεις δηλαδή. Μίλησε μας λίγο γι' αυτό, για τις ιδέες. Πώς σου έρχονται οι ιδέες για project? Ιδέες με project δεν έχει κάτι. Με τον καφέ εκεί πέρα, κάτσε εκεί πέρα, τι να κάνω ένα project. Τώρα, στον τελευταίο καιρό, έχω δει πολλές φωτογραφίες τώρα που είχαμε στο βίντεο. Είναι από εσωτερικό χώρο. Ναι. Είναι από διάφορα έτσι, μουσεία και γκαλερί που έχει εδώ πέρα στη Μελβούρνη. Και ή τις πολύ κρύες μέρες ή τις πολύ ζεστές μέρες, που φτάνει στο σημείο και λιώνεις, ξέρω εγώ, ή από τη ζέστη ή από το κρύο. Λες κάτσε να μπω κάπου μέσα. Και έχει, έχει ωραίες εκθέσεις εδώ πέρα με ωραία installation, ωραίο φωτισμό. Αν και είναι δύσκολος φωτισμός γιατί είναι χαμηλός, οπότε ξέρεις, λίγο θα κάνεις παπ το ISO και μετά θα έχεις λίγο και. Πώς το λένε? Θόρυβο. Nice. Ε, ναι, noise ας πούμε. Και ή μπορεί να έχει χαμηλό την ταχύτητά σου, οπότε λίγο ξέρεις, να βγει κουνημένη φωτογραφία, αλλά ουσιαστικά στη ενδιαφέρει να πιάσει στιγμή. Δηλαδή δεν είναι αυτό που λένε pixel peeper, ότι δεν είναι τέλεια φωτογραφία από τη φάση ότι είναι λίγο κουνημένη οτιδήποτε. Το θέμα είναι αυτό που είδε, αυτό να βγάλει. Ή αυτό που έχει στο μυαλό σου πάνω, αυτό να βγάλει. Μια φωτογραφία που αγαπάω τώρα πολύ είναι εκείνη μια που είναι με ακουστικά που είναι όλοι. Ναι, ναι. Και έχει ένα σαν κόκκινο φωτισμό και έχουν όλοι μπλε ακουστικά. Που είναι από τις τελευταίες αγαπημένες φωτογραφίες, που τεχνικά δεν είναι καλή φωτογραφία. Δηλαδή, αν την πάρει ένα τεχνοκράτη φωτογράφο, θα πει ναι, δεν είναι καλή φωτογραφία, γιατί είναι κουνημένη, λίγο στο το πρόσωπο και όλα αυτά. Αλλά σαν φωτογραφία δρόμου, εμένα είναι τι αγαπημένε. Την Ναι, δείχνω. αυτή εδώ. Ναι. Ε, η τεχνική ποιότητα, άρα για σένα δεν παίζει κάποιο σημαντικό ρόλο. Αν και εγώ να σου πω δεν βλέπω κάποια τεχνική ατέλεια εδώ, κάτι Ναι. που να μην συγχωρείτε που λέμε, αλλά γενικά εσύ πώς αντιμετωπίζεις την τεχνική σε σχέση με την αισθητική? Τι θεωρείς πιο σημαντικό? Εμένα με ενδιαφέρει να βγάλει συναίσθημα. Τώρα, είτε είναι κουνημένη φωτογραφία, είτε είναι πεντακάθαρη και με όλα τα τεχνικά στοιχεία τέλεια, εμένα με ενδιαφέρει αυτό που θα δει να του βγάλει κάτι. Να του βγάλει κάτι. Να την ξανακοιτάξει και να την ξανακοιτάξει. Αυτό με ενδιαφέρει. Και αν του μείνει, ας πούμε, στο μυαλό του κάτι είδε και με εντυπωσίασε. Μ' άρεσε αυτή η φωτογραφία. Οι εικόνες σου θέλεις να βγάζουν κάποια συγκεκριμένα συναισθήματα ή ό,τι προκύπτει από τη στιγμή? Ό,τι προκύπτει, γιατί κάθε εικόνα είναι διαφορετική. Άλλο συνέστημα σου βγάλει μια εικόνα, άλλο συνέστημα σου βγάλει ο τύπο με το καρότο, α πούμε, περπατάει με ένα καρότο 2 μέτρα. Μμμ. Άλλο συνέστημα σου βγάλει συγκεκριμένη, άλλο συνέστημα σου βγάλει μια άλλη φωτογραφία. Ξέρω εγώ για παράδειγμα, εκείνοι οι κοπελιέ ταυτόχρονα που σκύβουν και δύο και φτιάχνουν τα παπούτσια του. Ναι, για να ψάξω να τη βρω. Ναι, δηλαδή, ξέρεις, μικρές ιστοριούλες που όταν τις ενώνεις τελικά έχουν ωραία να τις βλέπεις ενωμένες. Και σου βγάζουν κάποια ιστοριούλα μικρή, ας πούμε. Είναι σημαντικό το storytelling ακόμα και στη φωτογραφία δρόμου, ε. Με αυτό είναι, storytelling είναι. Αλλιώ κάνει αποτύπωση, δεν κάνει δηλαδή τίποτα. Τώρα να βγάλω αυτό που λέγαμε πριν, να βγάλω τώρα να πάω να βγάλω
τι να σου πω, έναν ζητιάνο έξω από μια εκκλησία, δεν μου λέει τίποτα. Ας που το έχω ξαναπεί ότι δηλαδή για μένα αυτό είναι καθαρά δημοσιογραφική φωτογραφία. Ναι, και έχει ενδιαφέρον νομίζω να συζητήσουμε τις διαφορές. Δημοσιογραφική φωτογραφία, η διαφορά είναι ότι βασική ότι βγαίνει με assignment έξω. Δηλαδή βγαίνει στα τυφλά, ότι σου λένε πάνε εκεί για να τραβήξει αυτό το πράγμα για το συγκεκριμένο λόγο. Εγώ βγαίνω και δεν ξέρω τι θα τραβήξω, τι θα μου βγει μπροστά εκείνη την ώρα. Ναι. Δηλαδή, όλε αυτέ τι φωτογραφίε δεν έχει στήσιμο και είναι κλάσμα το δευτερολέπτο που θα γίνει εκείνο το. Δηλαδή, άρχισε μισό δευτερόλεπτο, γύρισε άλλη το κεφάλι, έχασε φωτογραφία. Δεν μπορεί να καταλάβει ο κόσμο πόσο αμεσότητα έχει ο χρόνο σε εμά. Ότι εκείνο το δευτερόλεπτο, το μισό δευτερόλεπτο που θα κάτσει τη φωτογραφία θα τη χάσει. Ε, Βλέπω, έχεις πολλά συγχαρητήρια στο chat και είμαι σίγουρος ότι και στους υπόλοιπους άρεσε η δουλειά. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω σχετικά με την σχέση με τους ανθρώπους, γιατί ειδικά εδώ στην Ελλάδα είμαστε λίγο προβληματισμένοι σχετικά με το πώς θα αντιδράσουν οι άνθρωποι που φωτογραφίζουμε στον δρόμο. Εσύ τι βλέπεις εκεί στην Αυστραλία? Αυστραλία είναι ο νόμος διαφορετικός. Ένα Α, το βασικό. Ότι δηλαδή όταν είσαι σε δημόσιο χώρο μπορεί να βγάλει φωτογραφία όποιον θέλει. Θα σου τύχουν πραγματάκια ότι τυχαίνουν. Ξέρεις, πάντα υπάρχουν γιατί βγάζει φωτογραφία, ξέρεις, γιατί όλα αυτά. Ελλάδα είναι πιο δύσκολο για μένα να βγάλει φωτογραφία. Το είχα πει κάποια στιγμή, είναι κατοχικά σύνδρομα. Πιανού παιδί εσύ και τέτοια, γιατί με τραβά φωτογραφίε, γιατί το κάνει και αυτό και όλα αυτά. Α πούμε και ο νόμο τώρα που έχει αλλάξει ο ευρωπαϊκό, που είναι αυτά τα προσωπικά δεδομένα, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, προσωπικό δεδομένο ότι πηγαίνει σε ένα μέρο και έχει 700 κάμερε από πάνω. Δηλαδή ναι. δεν βλέπω τη λογική. Και κάποια στιγμή είχαν τραβήξει ένα Γερμανό φωτογράφο στα δικαστήρια και τελικά είχε αποδείξει ότι είναι φωτογράφο δρόμου, ότι είναι μορφή τέχνη, φωτογραφία δρόμου και κάπω έτσι αθωώθηκε. Ή εκτός αν είσαι super duper διάσημος και ξέρεις, πας με κοστοδία, ξέρω εγώ, από πίσω γύρω-γύρω γνωστούς και ναι, τραβάς κάπως έτσι. Αλλά μετά είναι και πάλι και πώς τραβάς και πόσο επιθετικός είσαι. Ας πούμε δεν έχω δοκιμάσει να τραβήξω με flash φωτογραφία. Δεν είναι στο στυλ μου. Εγώ θέλω Σου, να μην φέρνω. Θέλω να βγάλω φωτογραφία, να μην μιλήσω με κανένα, να μην ασχοληθώ με τίποτα, να βγάλω φωτογραφία και σκοτώ να φύγω. Και να μην ξέρει ο άλλο ότι έχω βγάλει φωτογραφία του, κάπως έτσι. σου έχει τύχει κανένα δύσκολο περιστατικό έτσι με πολίτες άλλους? Ε, ναι, κοίτα, τυχαίνει, έχει τύχει. Αλλά ναι, δεν αποκαϊδώνεσαι. Με έχουν τύχει καλά περιστατικά, οπότε ξέρεις, έρχεται η ισορροπία. Και Και πώς βοηθάει πάλι η κάμερα. διαχειρίζεσαι? Τώρα, ας πούμε, εγώ πολλά χρόνια δουλεύω με τη Ricoh TGR, που είναι αυτό το πραγματάκι εδώ το μικρό. Μμμ, Δεν ξέρω, φαίνεται, ναι. ναι, ναι. Είναι αγαπημένη μου μηχανή εδώ και πολλά χρόνια. Εκτός από σήμερα που πήρα τη Sony, την A7C, που είναι σχετικά μικρή για full frame, αλλά πάλι σε σχέση με την GR, ας πούμε, είναι τούβλο. Και πώς διαχειρίζεσαι κάποιον δυσαρεστημένο άνθρωπο εκεί πέρα όταν εκφράσει παράπονα? Με κουτουλιές. Κοίτα, είναι και μου τέτοια που λίγο ξέρει τα κόβω απότομα. Όταν με κοιτάει άγρια, τον κοιτάω και εγώ άγρια και τελειώνει εκεί πέρα. Ή άμα σοβαρέψει παραπάνω, ξέρεις. Κάποια στιγμή ένα τύπο μου έχει βγάλει μαχαίρα, α πούμε, για παράδειγμα. Ω, Ναι, το μετάνιωσε μετά. οκ. Αλλά ναι, μετά βγαίνει, ξέρεις, το μισοποντιακό που έχω και δεν συγκρατιέμαι μετά με τίποτα. Δεν περίμενα τέτοια απάντηση, αλήθεια. Νόμιζα θα πεις Ναι, τους ναι. μιλάω, τους επικοινωνώ, είμαι Ναι, αυτά ευγενικός. είναι, ναι, αυτά είναι για άλλους. Για μένα δεν είναι αυτά. Από τη στιγμή Ε, που θεωρώ ότι δεν κάνω κάτι παράνομο και κάτι μεμπτό, δηλαδή δεν είμαι με τηλεφακό zoom απέναντι ένα δημοτικό σχολείο για να τραβάω φωτογραφία παιδάκια, κάπως έτσι. Ε, ναι, δεν θεωρώ ότι κάνω κάτι που ενοχλεί τον άλλον. Και στο φινάλε δεν προσπαθώ να δείξω κάτι όμορφο. Δεν προσπαθώ
να κάνω τον άλλο να αισθανθεί, άμα δει φωτογραφία να πει πώς φαίνομαι έτσι, όλα αυτά. Έφη Αθανασοπούλου, βρήκαμε και μια άλλη λύση, κουτουλιές. Αρχή να αναβαράς. Έχουμε την Έφη, η οποία της έχει τύχει ένα, εντάξει, είναι αλήθεια δύσκολο περιστατικό και την έχει αποτρέψει έτσι λίγο από το να φωτογραφίζει ανθρώπους στον δρόμο, παρότι το θέλει πάρα πολύ. Ναι. Σκεφτήκαμε και ένα plan B, κουτουλιές, κλωτσιές, ίσως να Κοίτα, υπάρχουν καθίσει. τεχνικές όλα αυτά για να τα αποφύγεις, γιατί σου λέω ούτε εγώ θέλω αυτή την προστριβή με οποιονδήποτε. Εμένα σου λέω, το μόνο που με ενδιαφέρει είναι αυτό, να βγάλω φωτογραφία και σκοτώ να φύγω. Και γι' αυτό πάντα επέλεγα έτσι combat κάμερες, μικρές, το να έχεις μια, ξέρω εγώ, μια μεγάλη κάμερα, μην λέμε μάρκες, μια μεγάλη κάμερα, ένα μεγάλο φακό πάνω. Με την ώρα που το σηκώνεις, ξέρουν όλοι ότι πάνε να βγάλεις φωτογραφία. Ναι. Έτσι, ας πούμε, η Leica, η Q, καινούργια, που είναι 20, όχι η καινούργια, η Q1, ας πούμε, που ήταν 24 MP με 28 φακό. Είναι ακριβώς η Ricoh 24 MP με 28 φακό. Η μία είναι σαν τούβλο και η άλλη σαν κινητό τηλέφωνο. Οπότε πιο εύκολα περνάω εγώ στον δρόμο και την έχω την καμερούλα μπροστά και ό,τι βλέπω μπορώ να τραβήξω χωρίς να δει ο άλλος ότι τραβάω. Από το μετά να ρισκάρω να σηκώσω και την κάμερα του τούβλου και να έχουμε αυτή τη διαδικασία όλη. Γιατί τραβάς, ποιος είσαι, γιατί είσαι και όλα αυτά. Και πολλές φορές εδώ πέρα, δεν ξέρω, στην Ελλάδα δεν είναι τόσο, αλλά εδώ πέρα φωνάζουν αστυνομία το παραμικρό. Α, Δηλαδή μου την έχουν πέσει, ξέρω εγώ, η αστυνομία πάνω από 4-5 φορές έτσι, στον δρόμο. Και δεν είναι, έρχεται να σε ρωτήσει ευγενικά, μπαμπ, 10 άτομα μαζί. Τι είσαι, γιατί είσαι. Και μέχρι να αποδείξει ότι ποιο είσαι, να περάσει όλο αυτό το σχέδιο. Που εντάξει είναι νόμιμο, δεν είναι παράνομο, αλλά καμιά φορά ούτε η αστυνομία ξέρει ποιο είναι νόμιμο και ποιο είναι παράνομο. Έχω τον νόμο μαζί μου και σου λέω: παιδιά, ορίστε, διαβάστε και χάρηκα που σα είδα. και πώς αποδεικνύεις ότι είσαι ένας φωτογράφος δρόμου, για παράδειγμα, πέρα από τον νόμο? Το ξέρεις, το ξέρεις, εντάξει, αλλά Μα καταρχήν δεν χρειάζεται να αποδείξω ότι είμαι φωτογράφο δρόμου τη στιγμή που ο νόμο μου επιτρέπει να τραβάω φωτογραφίε σε δημόσιο χώρο. Γι' αυτό είναι ο νόμο, δεν είναι γκρι, είναι άσπρο μαύρο. σωστά. Και μια φορά που τραβήχτηκα πολύ με έναν αστυνόμο και πήγε να μου πει ότι ναι, είναι η ευαισθησία που πρέπει να δείχνει στον κόσμο. Δεν έχει θέμα ευαισθησία, το λέω. Ο νόμο είναι ξεκάθαρο. Μπορώ να τραβάω φωτογραφίε σε δημόσιο χώρο. Αυτή τη στιγμή λέω σπαταλά στον χρόνο μου. Και πήγε μετά να βγάλει αυτό το ύφο του μπάτσου ότι είμαι εξουσία και τέτοια. Και βγάζω τον νόμο, το δείχνω. Και σηκώθηκε και έφυγε με το πολύ και δρόμο. Τώρα συνειδητοποιώ πόσο διαφορετικά είναι τα πράγματα τελικά σε Ελλάδα και... Εγώ δεν ήξερα ότι είναι ευρωπαϊκός ο νόμος, νόμιζα είναι διεθνής. Ότι ισχύει παντού. Όχι, όχι, ευρωπαϊκό. Όχι, ευρωπαϊκό. Ευρωπαϊκό και βγήκε τώρα που μου φαίνεται έχει 5-6 χρόνια που βγήκε. Ναι, ναι, τόσο. Ναι. Κάνει τα πράγματα πολύ πιο δύσκολα σε χώρες σαν τη δική μας. Συν την αντίληψη που έχει ο κόσμος αυτό το σύνδρομο κατοχής που σωστά ανέφερες, ποια νοείς εσύ, γιατί με φωτογραφίζεις. Νομίζουμε ότι Ναι, πάντα κάτι κακό υπάρχει στο πίσω μέρος του μυαλού του άλλου. ναι. Να πω, παιδιά, ότι όποιος θέλει να κάνει ερώτηση, για να μην μονοπολούμε την συζήτηση, ρωτάει ελεύθερα ό,τι θέλει. Λέει ό,τι θέλει, υπάρχει απόλυτη ελευθερία. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Βεβαίως. Ο Γιάννης ανέφερε για τον νόμο στην Αυστραλία που λέει ότι επιτρέπει να φωτογραφίζεις σε δημόσιο χώρο. Οι Ναι. φωτογραφίες αυτές, ωραία, φωτογραφίζεις. Σου επιτρέπει να τις δημοσιεύσεις? Να τις δημοσιεύσω μπορώ, ναι. Άρα και φωτογράφηση και δημοσίευση. Γιατί νομίζω και Ναι. στην Ελλάδα να φωτογραφίσεις σε δημόσιο χώρο δεν απαγορεύεται. Ή στην Ευρώπη. Αλλά μετά μπλέκεις Να με τη τη... δημοσιεύσω μπορώ γιατί μπορώ να αποδείξω ότι το είδε φωτογραφίε είναι τέτοιο που δεν μπορώ μετά να σταματάω οποιονδήποτε και να του λέω: έχω το model release που έγραψε. Αν τυχόν βγάλω βιβλίο σε 10 χρόνια. Ο νόμος το επιτρέπει. Ενώ Ναι. εδώ, ας πούμε, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, επιτρέπεται να φωτογραφίσεις σε δημόσιο χώρο. Ναι. Στην Ευρώπη επιτρέπεται, κυρίως στην Ηνωμένο Βασίλειο, Ιρλανδία κλπ. Στην Ελλάδα, Ναι.
Επιτρέπεται, αλλά δεν είναι σαφές. Κάπου πρέπει να ζητήσει την άδεια του άλλου, κάπου δεν πρέπει. Είναι το γνωστό μπάχαλο που συμβαίνει εδώ, αλλά μπλέκει η υπόθεση στο θέμα της δημοσίευσης. Όπου εκεί θέλεις οπωσδήποτε γραπτή άδεια. Μπλέκεις με σημάδια και βλακίες, δηλαδή, και χάνεις τον χρόνο σου. Από όσο είχα ακούσει για Γερμανία ήταν πολύ πιο αυστηρά, ότι δεν μπορείς να βγάλεις πρόσωπο, είναι φίξ αυτό. Ναι, κάτι ταυτοποιήσιμο τέλος πάντων. Μπορείς να βγάλεις μια φωτογραφία με ευρυγόνιο και ο άλλος να είναι κάπου... Ναι. Αλλά και πάλι δεν είμαι πολύ σίγουρος. Ναι. Συγκεκριμένα να αναφέρουμε ότι ο νόμος λέει για την Ευρώπη, τουλάχιστον κάποια πράγματα που είχα διαβάσει, ότι μπορείς να φωτογραφίσεις χώρο, αλλά χωρίς να ταυτοποιείται άτομο, μικρά ανθρωπάκια δηλαδή κάπου εκεί πίσω μπορούν να είναι, και να είναι πάνω από 3, αν θυμάμαι καλά. Το πορτρέτο απαγορεύεται, για παράδειγμα. Το πορτρέτο δρόμου. Και από εκεί και πέρα πρέπει να πάρεις και άδεια για τη δημοσιοποίηση. Δεν είναι δηλαδή μόνο στο κομμάτι της φωτογράφησης, είναι και στις δημοσιοποιήσεις, ακόμα και όταν είναι φωτογραφία δρόμου, π.χ. αν φωτογράφησες κάποιον και έφυγε, πρέπει να το βρεις για να πάρεις άδεια. Να ψάξεις ποιος είναι, πού είναι, αν το βρεις, αλλιώς υπάρχει ρίσκο. Βέβαια, όλος ο κόσμος... αυτό που έγινε, που λέω, με τη Γερμανία, με τον φωτογράφο δρόμου, εκεί ήταν η υπεράσπιση του. Εκεί στηρίχθηκε ότι πράγματα αλλάζουν στη φωτογραφία δρόμου και μπορώ να τραβήξω, ξέρω εγώ, εσένα, κάτι να γίνει αριστερά, πάνω να τραβήξω εκεί που γίνεται αριστερά και μετά κάτι δεξιά. Σε όλο αυτό το διάστημα, ο πρώτος που τράβηξε έχει εξαφανιστεί. Δεν μπορώ να ψάξω να τον πρώτο. Χάθηκε ο άλλος, έφυγε. Οπότε εκεί στήριξε αυτός ότι άμα είχα την ευκαιρία, μπορούσα να ζητήσω, αλλά δεν είχα την ευκαιρία, έφυγε. Βέβαια, και ότι απέδειξε με τη δουλειά του ότι υπάρχει φωτογραφία από πίσω δρόμος. Όλοι φωτογραφίζουν με κινητά, βέβαια, πράγμα που είναι καλό για τους φωτογράφους, γιατί ο κόσμος πλέον δεν παρακολουθεί ποιος φωτογραφίζει τι, γιατί όλοι φωτογραφίζουν. Και όλες αυτές οι φωτογραφίες από τα κινητά, δεν είναι κάποιο σαφές πλαίσιο, έτσι, δεν υπάρχει νόμος. Απλά εμένα τουλάχιστον με διευκολύνει πολύ, εγώ φωτογραφίζω με μια DSLR μεγάλη. Σε σχέση με τα που έλεγες με τη Ricoh GR, εγώ την Pentax K1. Και έναν φακό ή ευρυγόνιο normal, μικρό, δηλαδή δεν είναι κάτι το τρομερό σε μέγεθος που θα τρομάξει ο άλλος με ένα τηλεφακό κλπ. Ωστόσο, περισσότερο τους βλέπω είναι όλοι εξοικειωμένοι με το ότι βγαίνουν παντού φωτογραφίες. Κάθε δευτερόλεπτο, κάθε κλάσμα δευτερόλεπτο, όλοι είναι με τα κινητά ψηλά και βγάζουν. Ειδικά μέσα σε κέντρα πόλης, τουριστικούς χώρους, shopping malls κλπ. Είναι όλοι με κινητά. Πρόσφατα ήμουν στο Παρίσι σε πολυκατάστημα. Το 90% των πελατών εκείνη την ώρα είχε μπει για να φωτογραφίσει, να βγάλει selfies. Και το 10% ψώνιζε. Κανείς δεν έδινε σημασία. Ναι, αλλά ήταν επιλογή δικιά τους να βγουν selfies στο δικό τους το κινητό. Ενώ εσύ είσαι εκείνος που κάνεις... Θέλω να πω, το πλήθος έχει ιδιωθεί με την ιδέα ότι βγαίνουν παντού φωτογραφίες. Όπως είπες και ξέρουν όλοι ότι υπάρχουν κάμερες παντού. Κάμερες ασφαλείας, κάμερες κυκλοφορίας. Διευκολύνει κάπως. Ναι, βλέπεις είναι κάμερα ασφαλείας. Ναι. Αισθάνονται ασφαλείς. Κοιτάει μια κάμερα από πάνω συνέχεια που και να πάνε. Ναι, αλλά ενώ με τη δικιά μας την κάμερα δεν ξέρουμε να πούμε ότι είναι ασφαλείας ή θα απασφαλίσει τελείως. Βιώνονται όμως με την εικόνα ότι παντού βγαίνουν φωτογραφίες. Έτσι νομίζω εγώ, δεν ξέρω, είναι μια διαίσθηση που έχω. Εγώ προσωπικά δεν είχα, ελάχιστες φορές είχα κάποια μικροπροβλήματα, τα οποία δεν τα λες και προβλήματα. Κάποιος γκρίνιαξε και τραβάω από το 14 σταθερά, όπως εσύ, φωτογραφία δρόμου. Ναι. Πολλά χρόνια, ελάχιστα προβλήματα υπήρχαν, δεν τα λες και προβλήματα. Βέβαια είναι αλλιώς να πας, ας πούμε, στη Θεσσαλονίκη στο Δενδροπόταμο να φωτογραφίσεις. Πάλι ναι, και αυτό ήθελα να πω, ότι ανάλογα ποια περιοχή είσαι, δηλαδή καμιά στιγμή είναι και κοινή λογική. Ναι. Ήμουνα μια φορά στο Παρίσι και μπήκα σε ένα στενό που ήταν λίγο αλλοπρόσαλο στενό, μέσα με πολύ αλλοπρόσαλους τύπους. Και ναι, λέω καλύτερα μην σηκώσω την κάμερα εδώ πέρα. Ναι, είναι θέμα διαίσθησης και εμπειρία.
Αλλά υπάρχουν, ξέρω εγώ, χώρες, τώρα να σου πω, για Ασία που έχω κάνει αρκετά, που ναι, εκεί δεν έχεις πρόβλημα, δεν έχεις πρόβλημα, τραβάς ό,τι θέλεις εκεί πέρα. Ενώ απ' την άλλη, όταν έρχομαι στη Θεσσαλονίκη, σου λέω νιώθω πιεσμένος. Καμιά φορά, να τώρα, ας πούμε, για παράδειγμα, αυτό το καλοκαίρι θα έρθω με τη Sony, που είναι για μένα είναι μεγάλη κάμερα. Για σένα δεν είναι γιατί έχει DSLR, αλλά για μένα αυτό το πράγμα είναι μεγάλο. Και άμα βγει στην παραλία, θα βλέπει ότι τα μάτια κατευθείαν γραφώνονται πάνω στην κάμερα. Περιμένω την κίνησή μου που θα κάνω εγώ, θα σηκώσω στην κάμερα, θα βγάλω φωτογραφία, γιατί έβγαλα φωτογραφία, ξεκινάει όλο αυτό το παιχνίδι. Που το αποφεύγω, δηλαδή δεν θέλω να μιλάω με κόσμο. Θέλω να βγάλω φωτογραφία και να σηκωθώ να φύγω. Έτσι, δεν θέλω να μιλάω. Ούτε να εξηγήσω τι είμαι, γιατί είμαι, ποιο είμαι, γιατί το κάνω και όλα αυτά τα σχετικά. Δωρεάν promotion. Δεν? Δωρεάν promotion. Αυτά που Ναι. Γιάννη, για ποιο λόγο ξεκίνησες να ασχολείσαι με τη φωτογραφία? Το θυμάσαι, το έχεις σκεφτεί? Για ψυχοθεραπεία, μάλλον. Όπως οι περισσότεροι φωτογράφοι δρόμου, έτσι πιστεύω είναι. Για ψυχοθεραπεία. Θέλεις κάτι να κάνεις και ναι, σου βγαίνει εκεί. Σε άλλους βγαίνει φωτογραφία, σε άλλους βγαίνει ζωγραφική, σε άλλους βγαίνει ποίηση, σε άλλους βγαίνει γιόγκα. Δεν ξέρω. Εγώ θυμάμαι ότι όταν ξεκίνησα ήταν λίγο μια πολύ έτσι, σκοτεινή περίοδος. Ψυχολογικά δηλαδή. Και έψανα κάτι να εκτονωθώ. Και ευτυχώς βρήκα τη φωτογραφία δρόμου και ναι, εκτονώθηκα. Και συνεχίζω να εκτονώνω πάνω σε αυτή. Και τα καταφέρνει? Ναι, τα καταφέρνει, λέει. Αλλιώς ναι, θα είχα σταματήσει, θα είχα πιάσει, ξέρω εγώ, μαγειρική, ξέρω, κάτι τέτοιο. Ή θα έχεις μαλώσει πιο πολλές φορές στο δρόμο? Μπορεί. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι της επιλογής των εικόνων, το edit, έχεις κάποια κριτήρια που χρησιμοποιείς συγκεκριμένα, ποιες εικόνες θα διαλέξεις, πώς θα τις επεξεργαστείς, πού θα τις εντάξεις σε ποιο project, για παράδειγμα, ή γενικά ο τρόπος μετά τη λήψη? Καταρχήν έχει πολλά χρόνια που ασχολούμαι μόνο με χρώμα, έτσι. Στην αρχή ξεκίνησα όπως όλοι οι που μπαίνουμε στη φωτογραφία δρόμου. Θεωρούμε για κάποιο λόγο ότι η ασπρόμαυρη είναι πιο καλλιτεχνική φωτογραφία δρόμου και αυτή κάνει φωτογραφία να δίνει ένα ιδιαίτερο βάρος. Τελικά δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Και έχω φτάσει στο σημείο δηλαδή, τώρα να μην μπορώ να δω ασπρόμαυρη φωτογραφία. Και καλή φωτογραφία να είναι, θα με μπουκώσει. Προτιμώ το χρώμα δηλαδή τώρα και τις δυνατότητες που δίνει το χρώμα. Και όπως είδες, δηλαδή ψάχνω για έντονα χρώματα, ψάχνω για έντονες αντιθέσεις, για δυνατό κοντράστ, σκιά, φως. Ψάχνω τέτοια πράγματα. Μετά το edit είναι το κλασικό, δεν έχει πολλή δουλειά. Λίγο ίσως να ισιώσει, να κροπάρει λίγο τη φωτογραφία, να τονίσει, να χαμηλώσει κάποια χρώματα και με αυτό δεν έχει παραπάνω δουλειά. Δηλαδή όλο το edit σε μια φωτογραφία μπορεί να με πάρει, ξέρω εγώ, 5 λεπτά. Άντε να με πάρει 10, γιατί εκείνη την ώρα πίνω καφεδάκι και καπνίζω, κάπως έτσι. Αλλά δεν σπαταλάω πολύ χρόνο στο edit. Πιο πολύ σπαταλάω να ξεχωρίσω ποια φωτογραφία αξίζει να κρατήσω ή όχι. Πάνω σε αυτό. Ναι, πες μου. Θέλω να σε ρωτήσω πάνω σε αυτό. Όταν κάνεις μια εξόρμηση και λες ότι μπορεί να κάτσεις 7 ώρες, ας πούμε, στο δρόμο, πόσες φωτογραφίες τραβάς στατιστικά και από αυτές πόσες σ' αρέσουν και θα κρατήσεις για κάτι, ξέρω και εγώ, να τις δείξεις? Κοίτα, είναι και η μέρα και η διάθεση, ξέρεις, όλα αυτά παίζουν. Χοντρικά, στατιστικά, μέσο όρο, ρε παιδί. Χοντρικά, γύρω σε 100. 100 τη φορά. 100-150, ναι. Wow. 100 βγάζεις, δεν κρατάς, για να το ξεκαθαρίσω. Ναι, 100-150 βγάζεις, μπορεί να κρατήσεις μία. Μία, οκ. Ναι. Κοίτα, κάποια στιγμή, ξέρεις, στην αρχή, πριν 13-4 χρόνια, δηλαδή θα έβγαζε 100, θα κρατούσα 30. Αλλά αρχίζουν και ανεβαίνουν το στάνταρ κάποια στιγμή. Και λες ότι ναι, τελικά αυτή η φωτογραφία βλέπεις πίσω δουλειές σου και λες, κοίτα αυτή γιατί την έβαλα την πόστα. Κάτσε να την κάνω, την διαγράψω τελείως, ξέρω, από τα social. Γιατί ναι, τότε θεωρούσες ότι είναι ωραία φωτογραφία, αλλά τώρα τη δεις μετά από 10-15 χρόνια, λες, ναι, δεν είναι καλή φωτογραφία. Πάντως, Γιάννη, πιστεύω ότι ο αριθμός που ανέφερε σε σχέση με το πόσες ώρες φωτογραφίζεις είναι μικρός, έτσι, μην μπερδευόμαστε. Γιατί εγώ ακούω από κάποιους που λένε ότι τραβάνε 500-1000 φωτογραφίες το 2ωρο. Είναι πυροβόλα. Εκεί πυροβόλα. Ναι.
Ναι, είναι καλύτερα να τραβήξουν βίντεο. Αλήθεια. Τραβήξουν βίντεο, κρατήσουν πιο καλά τους αρέσει. Ας πούμε, να το κρατήσουν χ. Ένα υποτίθεται ότι λίγο πρέπει να κάτσεις να σκεφτείς κιόλας τι θα βγάλεις. Εντάξει, ναι, μην αντιδράς, γιατί η φωτογραφία δρόμου είναι αντίδραση πιο πολύ. Γίνεται κάτι μπροστά σου, πρέπει να αντιδράσει και να βγάλεις φωτογραφία. Να ετοιμάσεις κάδρο, να δεις τι πρέπει να βάλεις, τι δεν πρέπει να βάλεις και το βγάζεις. Εντάξει. Αλλά πάλι στο πίσω μέρος του μυαλού σου, δηλαδή βλέπεις ότι κάτι πάει να γίνει ή κάτι πλησιάζει, κάτι μπορεί να γίνει εδώ πέρα. Εκεί κάνεις τον χρόνο σου ουσιαστικά. Είσαι έτοιμος από πριν, οπότε άμα γίνει κάτι και είσαι τυχερός το βγάζεις. Άμα δεν το προλάβεις, το χάσεις. Αλλά τώρα να βγάλω 500-600 φωτογραφίες σε ένα πεντάωρο, δηλαδή σημαίνει ότι πατάω το κλείστρο ανά 2 λεπτά. 1 λεπτό. Ποιο είναι αυτό το μέρος που έχει τόσο πολλή κίνηση, που έχει τόσο πολλά ενδιαφέροντα πράγματα για φωτογραφία, να πάω και εγώ. Υπάρχουν φωτογραφίες Πιο που... καλή μέρα, μισό λεπτό. Πιο καλή μέρα, με θυμάμαι στα τόσα χρόνια που γύρισα με 6 φωτογραφίες, έγινε μια φορά πριν, ξέρω εγώ, 7-8 χρόνια. Που είχα γυρίσει από ένα 8ωρο έξω και είχα 6 φωτογραφίες και είχα πει, wow, τι μέρα ήταν αυτή. Δηλαδή. Υπάρχουν φωτογραφίες που κάποιες φορές τη βλέπεις στην αρχή και λες είναι καλή και μετά τη ξαναβλέπεις και λες δεν είναι καλή, ή από την αρχή ξέρεις τι θέλεις, πώς, αν το έχεις πετύχει και αυτά? Κοίτα, συνήθως με το που θα τη βγάλω, ξέρω ότι είναι καλή. Δηλαδή θα την κοιτάξω λίγο πίσω στην κάμερα, θα πω να είναι καλή φωτογραφία. Αλλά μετά μπορεί να τύχει να έρθω σπίτι και να την ανοίξω και κάτι να λείπει, να έχει κλειστά τα μάτια που να μην φαίνεται. Γιατί η οθόνη της Ρίκο είναι πολύ μικρό από πίσω, δεν ξέρεις, δεν βλέπει λεπτομέρεια. Ή οτιδήποτε άλλο που να ήταν κάποιο που μπήκε εκείνη την ώρα και φαίνεται ένα δάχτυλο που δεν φαίνεται στην οθόνη της από πίσω και μόλις την ανοίξω μετά να δω ότι το έχασα για αυτό το λόγο ή όχι. Αλλά υπάρχει περίπτωση και το ανάποδο. Δηλαδή, πριν λίγο είχα αυτή την κουβέντα με μια φίλη, ότι παλιά όταν έβγαζα φωτογραφίες κρατούσα αυτές τις 5-10 και τις έσβηνα τις υπόλοιπες όλες. Ξέρεις, και θέμα χώρος μου στον υπολογιστή και όλα αυτά. Μιλάω με μια άλλη φίλη, μου λέει Γιάννη, μην τις σβήνεις, ποτέ δεν ξέρεις. Άμα ξαναγυρίσεις πίσω 3 χρόνια μετά, ξέρεις, μπορεί να βρεις κανένα διαμαντάκι εκεί μέσα. Και άρχισα να κάνω αυτό το μοντέλο. Να μην τις σβήνω. Και τότε με το COVID, ξέρεις, κλεισμένοι όλοι σπίτι, ξέρεις, έμπαινες κοιτούσες αρχεία, ξέρεις, διάφορα τέτοια. Άρα μια επανεκτίμηση, Πήγε τη φωτογραφία. τι Και ήταν κάνεις? φωτογραφία άρα. Και μου είχε ξεφύγει εντελώς. Δεν την είχα πάρει χαμπάρι ότι είχα βγάλει την φωτογραφία. Ο τρόπος που φωτογραφίζεις άλλαξε σε όλα αυτά τα χρόνια? Πάνω κάτω στα ίδια είναι. Εκτός τον πρώτο καιρό που ήταν για γέλια. Γιατί είναι αυτό που δεν ήξερες και έβγαινα με τρίποντες και με φλάς και με σημαίες και τέτοια. Το έκανες. Ότι ναι, θα φωτογραφώ. Ναι, ναι, δεν ήξερες. Ρυθμίζεις κάθε φορά τη μηχανή? Τι κάνω? Λέω, ρυθμίζεις κάθε φορά τη μηχανή ή το στο αυτόματο και τραβάς φωτογραφίες? Όχι, manual είμαι πάντα. Για κάποιο λόγο μου αρέσει να δουλεύω manual. Θέλω να ελέγχω εγώ τα πάντα στη μηχανή πάνω. Και ανάλογα μετά με το φωτισμό, ανάλογα παίζω τις ρυθμίσεις μου. Αλλά συνήθως είμαι εκεί. Δηλαδή, άμα είναι καλή μέρα, ξέρω ότι ξεκινάμε F8. Και από εκεί και πέρα μετά θα παίξω τα άλλα. Στο τρίγωνο. Πολύ καλή δουλειά πάντως. Και οι λίγες φωτογραφίες είναι που Κώστας σε σένα και σε όλους είναι ότι έχει βάλει ψηλά το πύχη. Ναι. Αυτό είναι. Δεν τραβάει οτιδήποτε κινείται. Το επεξεργάζεται. Άρα γι' αυτό βάζει 8 ώρες 100-150 φωτογραφίες. Ναι. Πολύ καλή δουλειά πάντως. Ευχαριστώ. Το ιδανικό είναι να γυρίσει, άμα γυρίσει με μια καλή φωτογραφία μετά από το 8ωρο, καλή φωτογραφία όμως, και κάνα 2 μέρες. Ναι, είμαι χαρούμενος, ναι.
Ναι, έτσι. Κατανοητό. Ναι. Κάτι κέρδισες απ' έξω. Μμμ. Και Θυμίζει κάνεις και τη κάτι. γυμναστική όλα αυτά τα χρόνια. Εγώ όταν, και τώρα το κάνω, αλλά θυμάμαι ότι όταν πρωτοξεκινούσα την φωτογραφία έλεγα πάντα ο στόχος είναι μία φωτογραφία. Ναι. Δεν είναι παραπάνω. Μία φωτογραφία την Ναι. ημέρα. Και αν το καλοσκεφτούμε, παιδιά, αν κάποιος φωτογραφίζει συχνά, φωτογραφίζει ας πούμε μια-δυο φορές την εβδομάδα, μέσα σε ένα χρόνο βγάζει πορτφόλιο με 100 διαμάντια. Δηλαδή είναι μεγάλος αριθμός. Δεν χρειάζεται να κυνηγάμε μεγαλύτερους αριθμούς. Αν καταφέρεις να Ναι. φέρεις μία φωτογραφία κάθε φορά που βγαίνεις, είναι εκπληκτικό. Ναι. Βέβαια, να πω την αλήθεια, υπάρχουν στιγμές που δεν την καταφέρνεις ούτε αυτή. Υπάρχουν μέρες που πάνε άπατες, έτσι δεν είναι? Μέρες, είναι μήνες που πάνε άπατα. Ναι, και δεν είναι καλό συναίσθημα. Τι κάνεις όμως για να επανέλθεις έτσι, όταν το νιώθεις αυτό? Γιατί όλοι έχουμε τις πτώσεις μας, πιστεύω. Να βρεις κάτι καλό. Τώρα, ας πούμε, ξέρω το χειμώνα εδώ πέρα που είναι χειμώνας. Ναι, είναι πιο δύσκολο. Ο κόσμος δεν βγαίνει όσο βγαίνει τα προηγούμενα τα Σάββατα. Ξέρεις, μπορεί να βρέχει, μπορεί να έχει βρωμόκρυο. Ο κόσμος είναι κλεισμένο σπίτι, βγαίνει στην άδεια η πόλη και ψάχνεις να βρεις τώρα μέρη που μπορεί κάτι να γίνει. Και να καταλήξεις εκεί σε καμιά γκαλερί, σε κανένα μουσείο, που τουλάχιστον έχεις ψεύτικο φωτισμό, δεν έχεις ήλιο, αλλά τουλάχιστον κάτι μπορείς να βρεις μαζεμένους ανθρώπους σε ένα σημείο. Και μέσα εκεί να βγει κάτι όμορφο. Εγώ πιστεύω ότι από αυτό που κάνεις μέσα από τα μουσεία μπορεί να βγει μέχρι και ολόκληρο βιβλίο. Το έχεις έτσι σαν στόχο, το έχεις ξεχωριστό project. Ναι, ναι, προτεκτάκι τώρα στο Pisa το festival που είναι, κατέβασα αυτό σαν project φωτογραφίες μέσα από χώρο. Τώρα δεν ξέρω αν θα βγει τίποτα από αυτό, αν θα βγω φιναλίσω οτιδήποτε. Αλλά πρώτη φορά στείλα project, ας πούμε, δεύτερη φορά μάλλον στέλνω project. Πρώτα της Coca-Cola που είχα στείλει πριν μερικά χρόνια. Και τώρα είναι αυτό εδώ πέρα με φωτογραφία δρόμου σε ιστορικό χώρο όμως. Και πώς προωθείς τη δουλειά σου, Γιάννη? Πώς στέλνεις, ας πούμε, Όπως όλοι. Όπως όλοι. Social media. στέλνεις σε διαγωνισμούς, φεστιβάλ, τέτοια? Διαγωνισμούς στέλνω, ναι, ναι. Αν και τώρα λίγο το χαλατώσει γιατί αρχίζει και γίνεται αστείο και αυτό το θέμα του διαγωνισμούς. Ζητάνε υπερβολικά λεφτά για, ξέρω εγώ, 3-4 φωτογραφίες. Μετά το θέμα είναι οι κριτές των διαγωνισμών. Πολλές φορές δηλαδή βλέπεις καθαρά φωτογραφίες για διαγωνισμούς φωτογραφία δρόμου, ας πούμε, και έχει κριτή που είναι ο άνθρωπος που κάνει πορτρέτο ή landscape. Δεν μπορεί τώρα αυτός να κρίνει μια φωτογραφία δρόμου. Ναι. Άμα δεν έχει τον background φωτογραφία δρόμου, τουλάχιστον το σκεπτικό τη φωτογραφία δρόμου, να μην ασχολείσαι, αλλά να έχει το σκεπτικό. Ναι, δεν μπορεί. Εντάξει, βλέπει και κάτι αποτελέσματα, κάτι φωτογραφίε που είναι αυτό το gimmick που λέμε, δηλαδή είναι παραλήψει. Ή είναι στημένε, δηλαδή είναι μια φωτογραφία που είχε βγει σε ένα φεστιβάλ, δεν θυμάμαι ποιο ήταν. Δηλαδή, φώναζε μακριά την στημένη φωτογραφία. Ναι, δεν τη δίνει πρώτο βραβείο αυτή τη φωτογραφία. Αλήθεια, ποια είναι η γνώμη σου για το στημένο στο δρόμο? Δηλαδή φωτογραφία δρόμου με τα στοιχεία να είναι σκηνοθετημένα, ας πούμε. Ακόμα και όταν μοιάζει φυσική, να έχει δηλαδή τη σκηνοθεσία από πίσω. Πώς το βλέπεις αυτό? Λίγο. Γιάννη, κάνει μια Μπορεί να το διακοπή. πουλήσει από τρέλο, κάπως έτσι. Θα το επαναλάβεις λίγο γιατί έκανε μια διακοπή, δεν το ακούσαμε. Ότι μπορεί να τύχει, σου λέω. Καλό είναι να μην τύχει. Η φωτογραφία δρόμου το κάνει αυτό το να μην ξέρει ο άλλο και να βγάλει φωτογραφία και να φύγει. Αλλά άμα τυχόν τύχει, ναι, μην την πουλήσει φωτογραφία δρόμου. Πουλάτε σε κάτι άλλο, σαν πορτρέτο ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά ναι, μην την πουλήσει φωτογραφία δρόμου. Παιδιά, θα επαναλάβω για όσους ακούτε, ό,τι ερώτηση θέλετε, κάντε την. Εγώ κάνω τη συζήτηση με τον Γιάννη επειδή βλέπω ότι δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, ο Γιώργος βλέπω, ας πούμε, ανοίγει μικρόφωνο. Ναι, να παρέμβω λιγάκι, γεια σας. Βεβαίως. Μου φάνηκε ότι υπήρχε μια αίσθηση σουρεαλισμού σε κάποιες φωτογραφίες του Γιάννη και χιούμορ βέβαια.
Και ήθελα να τον ρωτήσω αν έχει συνειδητοποιήσει πώς του βγαίνει αυτό, καθώς επίσης και αν έχει διαπιστώσει επιρροές από κάποιους άλλους συγκεκριμένους φωτογράφους. Ποιοι είναι οι αγαπημένοι τους, με λίγα λόγια. Αυτά. Και Αγαπημένοι, να αρχίσουμε να λέω, ναι, θα χάσουμε όλα. Θα μιλάμε καμιά ώρα που είναι αγαπημένοι φωτογράφοι, γιατί είναι πολλοί. Σίγουρα έχει επιρροές, σίγουρα σε έχουν επηρεάσει όλοι οι κλασικοί, τουλάχιστον με χρώμα για μένα. Από Alex Webb και πάμε λέγοντας. Αλλά ναι, επιρροές παίρνεις. Δηλαδή, ουσιαστικά είσαι δέχτης από πράγματα που γίνονται γύρω σου. Και αυτά τα πράγματα μετά γίνεις πομπός και τα βγάζεις εσύ έξω με τη φωτογραφία σου. έχεις κάποιον αγαπημένο που νιώθεις ότι σε έχει επηρεάσει, δηλαδή το βλέπεις στο έργο σου? Κοίτα, Alex Webb πιστεύω με επηρεάζει το χρώμα, στην εντονότητα του χρώματος. Αλλά αγαπημένοι πολύ σου λέω και δεν μπορώ να ξεχωρίσω έναν. Η σουρεαλιστική πλευρά της φωτογραφίας πώς σου βγαίνει? Νιώθεις τον εαυτό σου ότι έχει τέτοιες τάσεις, ας πούμε? Σουρεάλ είμαστε όλοι, Γιώργο, κατά βάθος. Αλλά είναι το τι θα σου βγει εκεί μπροστά, ας πούμε, και θα σου βγει σουρεάλ φωτογραφία. Και είναι πάλι αυτό πως, δηλαδή οι φωτογραφίες, κάθε φορά που βγαίνεις είναι, αν το προσέξεις, Έχει κάνει διακοπή, έτσι δεν Τον είναι? χάσαμε, ναι. Τον χάσαμε, ναι. Και ήταν πολύ ωραία ερώτηση και περίμενα την απάντηση με αγωνία. Ναι, αν βγεις με πιο στημένο σκεπτικό ότι σήμερα να τραβήξω, ξέρω εγώ, σαν project, οι φωτογραφίες θα κινηθούν πάνω σε εκείνο το κομμάτι, ας πούμε, του project. Τώρα δεν ξέρω αν τον κάλυψα τον Γιώργο, αλλά ναι. Κοίταξε, κάθε φωτογραφία έχει κάποιο χαρακτήρα, έχει κάποια ψήγματα από άλλες, όπως είπες, που κουβαλάς μέσα σου κλπ. Αλλά σίγουρα από τον εαυτό σου βγαίνει κάτι και αυτό που είπα για σουρεαλισμό είναι η δικιά σου ματιά. Δηλαδή, εκείνη με το καρότο, ας πούμε, έχει ένα σουρεαλισμό όπως και κάποιες άλλες. Έτσι, είναι κάτι Μα εκεί με το καρότο είναι από μόνη της σουρεάλ φωτογραφία. Να βλέπεις ένα τύπο με 2 μέτρα καρότο, ναι. από μόνη της δεν θα κάνω τίποτα εγώ, αποτύπωση κάνω. Ή κάποιες άλλες σκηνικά που έχω, δεν ξέρω, σε άλλες φωτογραφίες, δεν ξέρω αν ήταν μέσα στο βίντεο ή όχι. Είναι κάτι που είναι, λες, καμιά φορά δηλαδή, το σκέφτομαι. Είδα αυτό το πράγμα να κάτσει μπροστά μου τώρα. Αυτό το σκηνικό να γίνει μπροστά μου τώρα και εγώ να το βλέπω. Όχι μόνο το βλέπω, να έχει κάμερα στα χέρια μου. Ναι. Ο Βλάρος με τη ψηφοφορία και άλλα, ναι. Ναι, κάτι τέτοια, σούρια. Δηλαδή, αυτός ο τύπος του Καρότου, το έχω ξαναπεί σε μια άλλη συνέντευξη που είχα κάνει στην Έρτητα που ήταν, ότι αυτός ο τύπος κυκλοφοράει στη Μελβούρνη γενικά καιρό. Και μου είχαν πει όταν είχα βγάλει πρώτη φορά τη φωτογραφία, δεν τον ήξερα εγώ τον άνθρωπο, εντάξει, ότι αυτός ο τύπος είχε πεθάνει η γυναίκα του και για κάποιο λόγο τα χάσε, λέει, τότε εκείνη την περίοδο και πήρε ένα καρότο μεγάλο και γυρνούσε στην πόλη με το που πέθανε η γυναίκα του. Και ναι, δεν μπορούσα να κάνω τη σύνδεση. Εγώ ξέρω, θάνατος, καρότο, γυναίκα. Δεν μπορούσα να κάνω τη σύνδεση. Πώς του βγήκε έτσι στον ανθρώπου να κάνει αυτό το πράγμα. Να ήταν ραδί και να το πω, να το καταλάβω. Βλέπω τα ραδίκια ανάποδα, ας πούμε, και τέτοια. Αλλά ναι, με το καρότο δεν βρήκα τη σύνδεση. Γιώργο, έχεις κλειστό μικρόφωνο. Κόκκινο μάλα ίσως ήταν. Τζίντζερ. Μπορεί να το έχει καρότο. Ίσως είχε σχέση με τη δουλειά του το καρότο, κάτι. Δεν ξέρω, αλλά για μας είπαμε, αυτά είναι δωράκια. Να βλέπεις έναν τύπο με 2 μέτρα καρότο, είναι δώρο κατευθείαν. Νομίζω η απάντηση είναι πιο απλή. Το είπε και στη διατύπωσή του ο Γιάννης, ότι ο τύπος μετά το περιστατικό τα χάσε. Άρα εμείς πάμε με λογική να εξηγήσουμε τι συμβαίνει στο μυαλό ενός που τα έχει χαμένα, δεν θα βγει. Δεν θα πάει καλά αυτό. Αλλά ναι, πάλι δεν θα την αφήσω γιατί δεν σου λέω, είναι δώρο για μας. Ναι. Δηλαδή, παραλίγο στο Λονδίνο μια φορά με πατήσει αμάξι γιατί είδα κάτι που έπρεπε να το βγάλω φωτογραφία και έχει βγάλει σφαίρα κατευθείαν. Για να προλάβω να βγάλω φωτογραφία θα με χτυπούσε ένα ταξί. Τώρα που είπες τα ταξί,
Αρχικά να πω ότι έχω ανεβάσει στο chat το σύνδεσμο από το site του Γιάννη για να δείτε. Και επειδή το παρατήρησα πάρα πολύ, είδα ότι έχεις διάφορα project που πολύ συχνά υπάρχει αυτοκίνητο μέσα, πρωταγωνιστή. Και Ναι. συγκεκριμένα θέλω να δείξω μια εικόνα που πραγματικά μου έχει αρέσει πάρα πολύ. Και ένα project μάλλον ολόκληρο. Σταμάτησε η εικόνα. Αρχικά ήταν Αυτό αυτή... αυτό σταμάτησε λίγο αυτό εδώ πέρα. Ναι, Και ναι, πρόσεξε αυτό, την καρότα του αμάξιου. ναι, αυτό. Εντυπωσιάστηκα. Και γενικά το project Gasoline, νομίζω αυτό δεν είναι, το Gasoline. Ναι. Μου άρεσε πάρα πολύ και παρατηρώ ότι ο τρόπος με τον οποίο έχεις οργανώσει τα project σου είναι ένας τρόπος που είναι σαν να μας λες ότι θέλω αρκετά project λίγων εικόνων ή έτυχε αυτό για την οικονομία του site ή για οτιδήποτε. Πώς δουλεύεις γενικά πάνω Κοίτα, στο... πιο πολύ για την οικονομία του site, ναι, να μην κουράσει το άλλο. Δηλαδή προτιμώ να έχω 5-10 εικόνες από κάθε project και ίσως σε μια επιλογή ίσως τις καλύτερες, ας πούμε, από το να μπαίνει ο άλλος μέσα σε ένα site και να βλέπει, ξέρω εγώ, 700 φωτογραφίες σερί. Καλύτερα να δει, ξέρω εγώ, 5 καλές, 5 καλές, 5 καλές, 5 καλές, θα πάρει μια εικόνα γενική από τη δουλειά μου και από τα project, ας πούμε. Ναι. Γενικά όμως τα project που δημιουργείς, όχι αυτά που βγαίνουν στον αέρα, αυτά που έχεις στον υπολογιστή, έχουν πολύ παραπάνω εικόνα. Δουλεύεις με μεγάλα project δηλαδή. Ναι. Κοίτα, πολλά πάνε για χρόνια. Η Coca-Cola που ξεκίνησε πριν 10 χρόνια και εγώ μου πηγαίνει. Μαζεύεις, τα αφήνεις στην άκρη, κάποια στιγμή ξέρω κάτι μπορεί να κάνεις. Αυτό με τα αμάξια το δουλεύω και αυτό χρόνια γιατί έχω μια τρέλα με τα παλιά τα αμάξια ιδίως. Και αυτά τα κλασικά, 50-60. Γιάννη, σταματάει ένα project. Για πόλη που κυκλοφορούν πολλά τέτοια αμάξια, κλασικά. Απλά το θέμα δεν είναι να βγάλεις μόνο το αμάξι, είναι να το συνδυάσεις με κάτι ακόμη για να μπέσει όλη η ιστορία. Απλά εκείνο το αμάξι συγκεκριμένο, εκείνο το είχα δει μια φορά, πέρασε μπροστά με τη σφαίρα και το έχασε. Και είχα σκυλιάσει, λέω, ναι, να χάσει αυτή τη φωτογραφία. Και όποτε πήγα σε εκείνο το στενό που το είχα δει την πρώτη φορά, είχα στο πίσω μέρος του μυαλό ότι ίσως μπορεί να ξαναπεράσει το αμάξι από εδώ πέρα. Και εκείνη τη μέρα πέρασε και μου είπα και καλά με τους ανθρώπους από πίσω και πρόλαβα και το έβγαλα, ας πούμε. Ο Γιώργος ήθελε να ρωτήσει κάτι. Κυρσέογλου. Γιάννη, σταματάει ένα project. Σταματάει να το βαρεθείς. Ναι, αν το βαρεθείς σταματάει. Αλλιώς, ναι, συνεχίζει. Και δεν βλέπω λόγο γιατί να σταματήσει. Δηλαδή, άμα σου αρέσει το project σαν ιδέα από την αρχή, δεν βλέπω λόγο γιατί να σταματήσει. Μπορεί να πάρει χρόνια. Ή εκτός αν πει κάποια στιγμή ότι είναι τώρα θα θέλω να πέσω με τα μούτρα σε ένα άλλο project, οπότε κλείνω αυτά τα 2-3 που έχω ανοιχτά και ξεκινάω άλλα 2-3, ας πούμε. Κάπως έτσι. Αλλά αλλιώς δεν βλέπω λόγο γιατί να το κλείσεις. Ή εκτός αν έχει σκοπό, ξέρω να βγάλεις ένα βιβλίο με αυτό το project. Από τη στιγμή που βγαίνει το βιβλίο μετά με αυτό το project, θεωρητικά τελειώνει το project, ή εκτός αν θες να βγάλεις και δεύτερο βιβλίο με το ίδιο project. Αν αλλιώς δεν βλέπω το λόγο. Έχεις ασχοληθεί καθόλου με βιβλία? Ναι. Έχω βγάλει 3. Τώρα έχει κάνα χρόνο που παιδεύομαι να βγάλω το 4ο. Εντάξει, λίγο είναι αυτό με όλο το... Πώς θα λένε, το να τυπωθεί το βιβλίο, να ξεχωριστούν οι φωτογραφίες, ποιες μπαίνουν, ποιες δεν μπαίνουν. Το είχα ξεκινήσει για τα 10 χρόνια που θα ήθελα φωτογραφία δρόμου. Έχουμε φτάσει στα 13-14, δεν βγήκε ποτέ το βιβλίο. Και θέλω κάποια στιγμή να κάνω μια επιλογή με τις, ξέρω εγώ, 80-90-100 φωτογραφίες από τις καλύτερες και να τις βγάλω σε βιβλίο. Αλλά χαλαρά το πάω, θεσσαλονικιώτικο το πάω. Είναι και θέμα χρόνου τώρα, βασικά, ξέρεις, ναι. Γιατί θέλω να έχω, ξέρεις, την επιλογή των πάντων από το σχεδιασμό, μέχρι ποιες φωτογραφίες θα μπουν, μέχρι όλα αυτά τα σχετικά. Τυπωμένο το βιβλίο, έτσι. Ναι, ναι. Και με εκθέσεις? Εκθέσεις τελευταία ήταν στο Καζαμπλάκα που είχα κάνει εκεί πέρα στη Θεσσαλονίκη.
Μετά ομαδικές εκθέσεις που γίνανε με τα collectives ή από εκθέσεις που είναι όταν είσαι φιναλίστ, ας πούμε, στα φεστιβάλ. Τώρα πάλι έχω κάτι, συζητιέται, αλλά είναι on and off, να κάνω κάτι στη Θεσσαλονίκη, αλλά να μην είναι τυπωμένα, να είναι video wall. Γιατί είχε γίνει μια φάση εδώ πέρα στη Μελβούρνη. Ξεκίνησε από Ιαπωνία αυτό το σκηνικό και διαλέγανε 5 φωτογράφους, από κάθε πόλη και κάναν παρουσίαση της δουλειάς των φωτογράφων με video walls στους τοίχους στον δρόμο όμως, επειδή είναι street φωτόγραφοι. Και το είδα έτσι πως το κάνω το πέρα στη Μελβούρνη και μου άρεσε. Και σκεφτόμουν κάτι τέτοιο να κάνω για Ελλάδα. Τώρα η Αθήνα ή η Θεσσαλονίκη, τώρα θα δούμε. Αλλά μετά μπλέξεις πάλι με αυτά τα sponsor και με όλα αυτά τα ποιοι μπαίνουν, ποιοι δεν μπαίνουν. Γιατί θέλει και ένα logistics από πίσω, δεν είναι έτσι απλά. Χώρους να βρεις. Ο χώρος που πάντα, ας πούμε, υπάρχει ανοιχτός για μένα, το Καζαμπλάκα ξέρω, γιατί είναι πολύ φίλος ο Χρήστος που το έχει. Και με λέει, Γιάννη, όποτε θέλεις, μου λες, το κάνουμε εδώ πέρα. Αλλά αυτό λίγο ξεφεύγει από αυτό το κομμάτι. Δηλαδή είναι πιο άγριο street. Δηλαδή μέσα σε car parks, μέσα σε parking, μέσα σε τέτοια δηλαδή. Που είναι καλή φάση, είναι ωραία φάση. Γιάννη, να σε ρωτήσω κάτι, τώρα που σκέφτηκα ότι έχεις φωτογραφίσει και Ασία αρκετά. Ναι. Σου πέρασε ποτέ από το μυαλό, ειδικά όταν πηγαίνεις σε μια χώρα σαν την Ασία που έχει πλούσιο πολιτισμό κτλ., να αφήσεις λίγο στην άκρη το street κομμάτι και να κάνεις πιο documentary προσανατολισμένο στο να περιγράψει πολλά πράγματα από τον τόπο, τους ανθρώπους, την οικονομία, ξέρω εγώ, το πώς ζουνε, πώς δουλεύουν. Όχι. Παραμένεις καθαρά street κάτω από όλες τις συνθήκες, Ναι. Για την ώρα, τώρα σου λέω, άμα είναι πληρωμένη δουλειά, εκεί πάει αλλιώς. Αλλά όταν πάω και πληρώνω εγώ, θα βγάλω αυτό που θέλω. Να σε ρωτήσω πάλι κάτι θέλω. Εφόσον λες ότι πας σε ξένη χώρα, ας πούμε, και κάνεις street φωτογραφία, αισθάνεσαι ότι χάνεις τη στιγμή, γιατί σε πιάνει αυτή η μανία να βγάλεις συνέχεια φωτογραφία, δεν σε κουράζει αυτό το πράγμα? Κάνω κάτι που μου αρέσει, γιατί να με κουράσει. Και από τη στιγμή που ίσως μάλλον δεν χάνω την κερδίζω τη στιγμή, γιατί ίσως παρατηρώ περισσότερο από κάποιον άλλο που απλά κάθεται και πίνει καφέ. Παρατηρείς αυτό που θέλεις να παρατηρείς, γιατί σε αυτό που σε βολεύει, για να βγάλεις φωτογραφία. Όχι, παρατηρώ τον κόσμο, δεν παρατηρώ γενικά. Παρατηρώ τι κάνουν, πώς κινούνται, ξέρω εγώ, στην Ιαπωνία ο κόσμος, πώς δουλεύει, πώς τρέχει, πώς κοιτάει το ρολόι του, πώς κάνουν μεταξύ τους, χαιρετιούνται. Δηλαδή την κουλτούρα την παίρνεις με αυτό το πράγμα που τους παρατηρείς. Λες, Και πριν ασχοληθώ δηλαδή με τη φωτογραφία, μ' άρεσε να πηγαίνω πολλά χρόνια πριν. Δηλαδή, πιτσιρικάος όταν ήμουν, μ' άρεσε να πηγαίνω σε ένα καφέ και να είμαι σε μια γωνία και να βλέπω τον κόσμο τι κάνει. Χωρίς να επιδράω με τον κόσμο. Απλά κάθομαι και τους χαζεύω. Οπότε για μένα πιο πολύ μου βγαίνει αυτό να κάθω σε μια γωνία ή να περπατάω και να κοιτάω και να παρατηρώ. Η στιγμή, άμα είναι η στιγμή που κάτι που μου αρέσει, δεν σημαίνει ότι έχω την κάμερα μαζί μου, έχω την κάμερα μαζί μου, πρέπει και καλά να βγάλω φωτογραφία. Μ' αρέσει, ξέρω εγώ, κάτι να μπορώ να δω, θα μπορώ να το δω. Μ' αρέσει να πιω ένα καφέ εκεί πέρα κάπου στο Τόκιο, θα πιω ένα καφέ στο Τόκιο. Τώρα χάσω, τι εννοείς να χάσω δηλαδή? Αυτό μου ακούγεται λίγο κουραστικό, δηλαδή να βλέπεις, παρατηρείς, αλλά με κάποια προοπτική, κάτι να κάνεις. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή όταν πας σαν τουρίστρια κάπου, τι κάνεις που είναι διαφορετικό από αυτό? Τι έκανα πριν να ασχοληθώ με τη φωτογραφία ή τι κάνω τώρα? Γιατί τώρα έρχεσαι και μου γίνεται μονή. Καμία σχέση με αυτό που κάνω τώρα. Ναι, πριν την αιμονή. Τι έκανα όταν πήγαινε σε ένα ξένο κράτος? Χάζευα. Εσύ δεν χαζεύεις. Είναι active ο εγκεφαλός σου. Δηλαδή είσαι... τουλάχιστον έτσι το νιώθω εγώ τώρα. Δεν ξέρω. Εγώ δεν είμαι και επαγγελματίας φωτογράφος. Αλλά δεν έχω καμία σχέση το πώς ήμουνα πριν. Δηλαδή αυτό το χάζευο σου να καταλάβω. Νομίζω ότι τώρα είναι, τουλάχιστον σε μένα, το βλέπω πιο αιμονικό. Δηλαδή βλέπω αυτό και σκέφτομαι, θα μπορούσα να το φωτογραφίσω αυτό, θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Ενώ πριν δεν ήμουν έτσι.
Και αυτό γίνεται και λίγο κουραστικό. Ξέρω, δεν αν σε κουράζει αυτό το πράγμα κάποιες φορές. Δηλαδή, να μην Όχι, μπορεί ίσως γιατί μπορώ να το κοντρολάρω αυτή τη στιγμή. Ότι άμα παρατηρώ μένα, αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός μου μόνο αυτή η φωτογραφία. Είναι να περάσω καλά τις 10 ώρες που είμαι εδώ, τις 15 ώρες που είμαι εδώ, ξέρω, τις 3 μέρες που είμαι εδώ. Okay. Και ιδίως για αυτά τα κράτη, όταν πάω κάθομαι, ξέρω εγώ, 3-5 μέρες, που ξέρω ότι θα έχω τουλάχιστον 14 ώρες στον δρόμο, παρήφα. Δεν είναι σε 14 ώρες στην πρίζα, κάποια στιγμή θα χαλαρώσει. Θα είσαι ο τουρίστας Γιάννης. Θα σταματήσεις να σκέφτεσαι για φωτογραφία γιατί κουράζει το μυαλό σου. Σωστά. Νομίζω, Έφη, αν μου επιτρέπετε να παρέμβω, ότι η απάντηση που ψάχνεις βρίσκεται ήδη στην ερώτηση έτσι όπως τη διατύπωσες. Γιατί είπες ότι εσένα σου έχει γίνει αιμονικό. Αυτό δεν σημαίνει ότι γίνεται σε όλους. Σημαίνει ότι εσύ πρέπει να το δουλέψεις λίγο αυτό το πραγματάκι. Σωστό αυτό, ναι, έτσι ήθελα να ρωτήσω. Ναι, άρα εγώ νομίζω ότι το Αλλά συμπέρασμα απ' την είναι... άλλη όμως για να βγάζει τέτοιες φωτογραφίες έχει πέσει πολλή δουλειά στον εγκεφαλό του. Δηλαδή δεν είναι το μάτι του τυχαίο. Άμα το καλοσκεφτείς και υπολογίσεις τους αριθμούς, όταν μιλάει για 100 φωτογραφίες το 8ωρο, δεν είναι τόσο αφοσιωμένος όσο νομίζεις. Αν 100 κλικ είναι Ναι, γιατί μερικά δευτερόλεπτα. έχει απαιτήσει από τον εαυτό του. Αυτό δεν σημαίνει δεν κοιτάει, δεν τα πιάνει μανία. Δεν ξέρω, λέω εγώ τώρα έτσι. Αυτό λέω. Δεν το πιάνει μανία. Okay. Ζει κανονικά όπως ζούμε οι άλλοι, απλά ξεχωρίζει 100 στιγμές. Είναι εξοικειωμένος, Κώστα. Είναι και εξοικειωμένος. Ναι. Έχει εξοικειωθεί το μάτι του στις εικόνες. Είπε ότι ήταν πάντα παρατηρητικός. Απλά τώρα είναι παρατηρητικός και κρατάει μία μηχανή. Αυτό. Που είναι πολύ σημαντικό να κάθεσαι κάπου και να παρατηρείς. Να βλέπεις πέρα από αυτό που βλέπουν οι περισσότεροι. Αυτό είναι, δεν προσπαθεί, του βγαίνει. Απλά ξέρει τόσα χρόνια που το κάνει αυτό, τις στιγμές, τις ώρες, ξέρει τα σημεία, επιλέγει τα σημεία, επομένως θα του κάτσει. Θα του κάτσουνε φωτογραφίες. Και, ναι, δεν το προσπαθεί. Μπράβο, αυτό είναι η μεγάλη διαφορά, Εύα, ότι όταν ξεκινάμε μάλλον να ασχοληθούμε με κάτι, με όλα τα πράγματα, νομίζω, όπως παράδειγμα η Έφη που είναι τώρα στο ξεκίνημά της στη φωτογραφία δρόμου, καταβάλει πιο πολύ προσπάθεια. Μπράβο. Και καταβάλει πιο πολύ προσπάθεια από κάποιον που είναι εξοικειωμένος και του βγαίνει αβίαστα μόνο του. Μηχανικά, εύκολα. Αυτό δεν σε μπλοκάρει, Κώστα. Αυτό το άγχος, αυτό το να προσπαθείς να πετύχεις. Δεν ξέρω, νομίζω ότι, ξέρεις, εγώ λειτουργώ ότι όταν κάτι δεν μου βγαίνει, το αφήνω. Το αφήνω. Χάνω κάτι στο σπίτι, δεν το βρίσκω. Εκεί που όταν αρχίζω να εκνευρίζομαι, το παρατάω. Ξεκινάω κάτι άλλο. Και μετά μια random στιγμή θα αρχίσω να το ψάχνω και το βρίσκω με την πρώτη. Αυτό είναι. Ναι. Νομίζω. Όσο σε αγχώνει, δεν είναι αυτό το άγχος, δηλαδή η φωτογραφία σκοπός είναι να μην σου βγάλει άγχος. Φωτογραφία είναι να σε ηρεμήσει. Η αιμονή είναι να μην μπορείς να βγεις από το σπίτι χωρίς να έχεις την κάμερα μαζί σου. Τα υπόλοιπα έρχονται μόνα τους. Έχει εξοικειωθεί, το βλέπω. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Υπάρχει άγχος. Ναι. Ο Γιάννης θέλει να χάνεται στο πλήθος. Να γίνεται αόρατος. Και όταν γίνεται αόρατος, τη δημιουργία την έχει στο τσεπάκι του. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Καλά καταλαβαίνεις. Κάπως έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Ναι. Αλλά σου λέω δεν λειτουργώ με άγχος, γιατί το άγχος τελικά καταστρέφει και τη φωτογραφία. Τη δημιουργία. Ναι. Τη δημιουργία καταστρέφει. Δηλαδή αυτό που λέγαμε τώρα πριν, ότι αν βγω και πρέπει να κοιτώ συνέχεια και με κουράζει όλο αυτό το πράγμα, αυτό είναι όταν μπαίνεις στην αρχή στη φωτογραφία και είσαι παθιασμένος, παντού βλέπεις καρέ. Εδώ θα μπορούσε, εδώ θα μπορούσε, εδώ θα μπορούσε. Όταν αρχίσεις και κάνεις καρέ όμως, αφού ξέρεις περνάει κάτι χρόνο και αρχίσεις και κάνεις καρέ, στην αρχή όταν έχανα καρέ, ας πούμε, ήθελα να σκοτώσω κόσμο. Τώρα λέω εντάξει, δεν ήταν αυτό, θα είναι κάποιο άλλο. Θα είναι αύριο, θα είναι μεθαύριο. Το χάσα, αυτό πάει τελείως. Πάμε παρακάτω. Και σκοπός είναι, σου λέω, αυτό όταν βγεις. Γι' αυτό το είπα ότι κάποια στιγμή το είχα πει ότι είναι η φωτογραφία του ψηφιακού μου Xanax.
Με ηρεμεί βγαίνω, έχω τα ακουστικά μου στα αυτιά, έχω το καφεδάκι μου, βγαίνω και λέω θα περάσω καλά, θα βγάλω κάτι ωραίο σήμερα. Αν δεν βγει, μετά θα στεναχωρήσω που δεν βγήκε και θα πάω την επόμενη ή την παραεπόμενη. Κάποια στιγμή θα βγει κάτι ωραίο. Που να ικανοποιήσει εμένα πρώτα και αφού ικανοποιήσει εμένα πρώτα, μετά θα το βγάλω έξω. Το ένα φέρνει το άλλο, νομίζω εγώ. Ναι. Όταν χαλαρός, όταν είσαι πιεσμένος και αγχωμένος, δεν σου Ναι. κάθεται τίποτα. Δύσκολα να σου κάτσει. Έτσι, να βρεις Αυτό αυτό που δεν σκέφτεσαι θέλεις. καταρχήν λογικά, δεν σκέφτεσαι καθαρά. Γίνονται πράγματα μπροστά σου και Ακριβώς. δεν βλέπεις. Και κάτι να έχει μπροστά σου αυτό που λες, δεν το βλέπεις. Ο εγκέφαλός σου είναι απασχολημένος, τον έχει καταβάλει το άγχος. Ναι. Δεν μπορείς να βγεις δηλαδή για φωτογραφία δρόμου και να σκέφτεσαι, έχω σήμερα ξέρω εγώ, το ΕΦΙΑ να πληρώσω, την εφορία, τα παιδιά πρέπει να πάνε εκεί, μετά έχω να κάνω εκείνο, μετά πρέπει να ψωνίσω αυτό, μετά πρέπει να πάω στο σούπερ μάρκετ. Δηλαδή, άμα τα έχεις όλα αυτά στο μυαλό σου, τη βγάζεις φωτογραφία. Απλά είναι πράγματα. Βγαίνεις έξω, τα κλείνεις όλα. Θα είμαι 2 ώρες, θα είμαι 3 ώρες. Τα κλείνω ό,τι έχει σχέση με το μυαλό μου αυτή τη στιγμή, το κλείνω και το αφήνω εκεί πέρα. Θα το πάρω μετά, εκεί θα είναι. Ναι, αυτό είναι το πρόβλημα. Εκεί θα είναι. Εκεί θα είναι. Ναι. Εκεί θα είναι, αλλά δεν πρέπει να το κουβαλάς μαζί σου άλλες 3 ώρες επιπλέον. Που βγήκες να κάνεις κάτι που σου αρέσει, είτε είναι φωτογραφία, είτε είναι ψάρεμα, είτε είναι ζωγραφική, οτιδήποτε. Άστο και για κάποιες ώρες, θα σε περιμένει, μην ανησυχείς. Και έτσι ακριβώς μετατρέπεται σε ψυχοθεραπεία που είπες. Γιατί αν δεν είναι έτσι, είναι Έτσι, βάσανο, έτσι. είναι ζόρι. Είναι βάσανο. Ναι, ναι, αυτό ακριβώς. Παιδιά, ρωτήστε ό,τι θέλετε ελεύθερα. Άμα δηλαδή νιώσω κάποια στιγμή ότι βασανίζομαι τη φωτογραφία, θα το παρατήσω. Ναι. Θα πω ότι δεν. Νταλκά βγάζω. Ναι. Γενικά, το λέμε και στα μαθήματα. Οτιδήποτε ξεκινάμε για ευχαρίστηση, αν μετατραπεί σε δυσαρέσκεια, δεν έχει αξία, δεν έχει νόημα. Ας κάνουμε κάτι άλλο, ψάρευε. Ναι, ποιος ο λόγος. Η δυσαρέσκεια καταστρέφει τη δημιουργικότητα. Ναι. Ναι. Καταλαβαίνω λίγο στο κομμάτι το επαγγελματικό του γάμου τώρα, που έχεις χρονικούς περιορισμούς, πρέπει να παραδώσεις δουλειές, πρέπει να κάνεις όλα αυτά. Εκεί είναι και άγχος. Ή μη τυχόν γίνει κάτι με την κάμερα και χάσει όλες τις φωτογραφίες, οτιδήποτε. Γιατί είναι άλλο κομμάτι εκείνο. Όταν βγαίνεις καθαρά για να κάνεις φωτογραφία δρόμου χωρίς να σε ενοχλεί κάποιος από πίσω. Ή έχεις time limit να παραδώσεις κάτι σε συγκεκριμένο χρόνο. Βγαίνεις να ηρεμήσεις. Βγαίνεις αυτό. Δηλαδή όλα τη ομάδα τη κουτούρε, τα προβλήματα, τα αφήνεις εκεί, ηρεμείς. Γυρνάς, χαλαρώνεις με το να κάνεις edit τις φωτογραφίες, ακούς τη μουσικούλα σου, οτιδήποτε. Και μετά έχεις να πούμε όλη την επόμενη εβδομάδα να αγχωθείς πάλι. Μέχρι το Σάββατο, ξέρω που θα έρθει. Ναι, και τονίζουμε πολύ συχνά τον διαχωρισμό που είναι πάρα πολύ μεγάλος, ότι ο επαγγελματίας οφείλει να ξέρει από την αρχή ότι θα πρέπει να ζήσει με αυτό το άγχος. Και ξεκινάει δηλαδή με ένα γνώμονα ότι αφού είναι αναγκασμένο να το συναντάω συνέχεια στην επαγγελματική μου πορεία, πρέπει να μάθω να το διαχειρίζομαι. Απ' την άλλη, αυτός που το κάνει για τον εαυτό του, το ιδανικό είναι να μην το νιώσει καν. Γιατί να νιώσω άγχος από κάτι που αγαπάω. Να μην το νιώσω ποτέ. Αν το νιώσω, δεν έχει... Τώρα μπορεί να ακουστεί κάπως αυτό που θα πω. Δεν έχει αξία αυτό που κάνω. Δεν έχει αξία να φωτογραφίζω. Καλύτερα να μην φωτογραφίζω αν με αγχώνει. Ας ασχοληθώ ξέρω εγώ, με τη ζωγραφική, με να βλέπω Netflix, ό,τι να είναι. Αρκεί να νιώθω καλύτερα. Γι' αυτό το κάνουμε. Για καλό, δεν κάνουμε για κακό τα πράγματα. Το ιδανικό είναι εντάξει να κάνεις κάτι που να σε ευχαριστεί και να είναι η δουλειά σου. Εκεί το ιδανικό. Είναι αυτό που λένε άμα κάνεις κάτι που σου αρέσει, δεν θα δουλεύεις ποτέ στη ζωή σου. Ναι. Αλλά το ιδανικό με την πραγματικότητα καμιά φορά διαφέρουν. Έχουν μερικά χιλιόμετρα απόσταση. Ιδίως δηλαδή Είσαι αυτοδίδακτος στη φωτογραφία. Δεν άκουσα. Γιάννη, είσαι αυτοδίδακτος στη φωτογραφία. Ναι. Ή έχεις πάει... Ναι. Όχι, ναι, αυτοδίδακτος. Κάποια στιγμή είχα γνωρίσει έναν φωτογράφο εδώ πέρα, ήμουν στο κέντρο κάτω και τραβούσα και με πλησίασε ένας τύπος με ιρλανδέζικη προφορά όμως. Μιλάμε, ξέρω εγώ τι κάνεις, δεν κάνεις. Μπήκε ήδη το site μου, με λέει Γιάννη, άμα ήσουν στο Perth, λέει τώρα,
θα σε είχα προσλάβει, λέει, για φωτογράφο γάμου, δεύτερο φωτογράφο γάμου. Λέω, μπα, δεν θέλω να ασχοληθώ με το γάμο καθόλου. Μου λέει, γιατί? Λέει, πόσα λεφτά βγάζω, ξέρω και τέτοια. Του λέω, δεν είναι το στυλ μου να κάνω φωτογραφίες γάμου. Να βάζω δηλαδή σειρά τις μπεθέρες. Χαμογελάστε, χαμογελάστε. Και εκείνη την περίοδο περίπου άλλαξε με το Μούλινγκ. Στην Αγγλία που άρχισε να τραβάει, ξέρεις, δηλαδή γάμο, αλλά στο στυλ φωτογραφίας δρόμου, στιγμές πιο πολύ. Γι' αυτό μου άρεσε και δικές φωτογραφίες. Δεν είναι αυτό το κλασικό, το στημένο, το ποτήρι, η βεντάλια γύρω-γύρω, η νύφη να χαμογελάει, η πεθερά να αγκαλιάζει την νύφη, ξέρω και όλα αυτά σχετικά. Δηλαδή πιο πολύ το γυρίσανε να είναι πιο πολύ στιγμές γάμου από όλο τη μέρα εκείνη. Και αυτό ναι, θα με ενδιαφέρε κάποια στιγμή να το κάνω, αλλά για την ώρα ναι, δεν. Η αλήθεια είναι ότι πλέον υπάρχει δυνατότητα να κάνεις και κάτι διαφορετικό, στη φωτογραφία Ναι. γάμου εννοώ, και να περάσεις σε ένα πιο προσωπικό σου στυλ, το οποίο και το δικό μου στυλ από τη φωτογραφία δρόμου ξεκίνησε και πήγε στο γάμο, αλλά Ναι, για και να αυτό είμαι δεν. απόλυτα ειλικρινής, εντάξει, δεν θα έχει εμπορική επιτυχία, έτσι. Το διαφορετικό τρομάζει τους ανθρώπους, θέλουν τα συνηθισμένα και όταν μιλάμε για μια μέρα που δεν επαναλαμβάνεται, σου λέει καλύτερα να πάω στα γνώριμα, by the book που λέμε, και να πάρω ένα κλασικό φωτογράφο, παρά έναν Ναι. τρελό, ας πούμε, που εντάξει, μπορεί να μ' αρέσουν κάποιες, αλλά μπορεί και να δουλέψει τόσο διαφορετικά από αυτό που περιμένω, που είναι ρίσκο για τον πελάτη αυτό. Αλλά Κοίτα, οκ. τώρα στα καινούργια τα ζευγάρια πιστεύω ότι έχει αλλάξει η νοοτροπία αυτή. Δεν θέλω να αποφύγω αυτό το κλασικό στα καινούργια τα ζευγάρια, τουλάχιστον για εξωτερικό. Ναι, Δηλαδή, μου εδώ έχουν γίνει προτάσεις για να πάω να τραβήξω για γάμο, ας πούμε. Και του είπα, παιδιά, πάω να τραβήξω για γάμο, δεν μου τραβήξουν νύχτα καθόλου, να ξέρεις, άμα έρθω. Και εκεί λίγο κολλήσαν αυτοί, είπαν, όπα. Λέω, ναι, έτσι είναι. Άμα πάρετε δύο φωτογράφους, λέω, ένας θα τραβάει την ύφη και τον γαμπρό, και εγώ θα κάνω το δικά μου. αυτό είναι το ιδανικό. Πράγματι. Ναι. Βλέπω και στα σχόλια εξαιρετικό το άλμπουμ Meltdown. Το Meltdown είναι και εκείνο ένα προτζεκτάκι που μου βγήκε έτσι κάποια στιγμή. Με κουνημένη φωτογραφία. Επίτηδες κουνημένη. Και αυτό το προτζεκτάκι υπάρχει κάποια στιγμή, μπορεί να γεμίσει παραπάνω, αλλά για την ώρα το έχω αφήσει. Για να το δείξουμε. Μπορείς να το δοκιμάσεις στα μουσεία από τώρα που κυκλοφορείς, με κουνημένη φωτογραφία. Ναι, ναι, έχει και από μουσεία μέσα, αλλά και ο δρόμος μου αρέσει έτσι κουνημένη φωτογραφία. Αυτή είναι ωραία φωτογραφία στον δρόμο. Αυτή είναι από μουσείο. Στο μουσείο βοηθάει ο κακός φωτισμός, άρα έχεις μεγάλες ταχύτητες, μπορείς πιο εύκολα. Ναι, ναι. Μόνο από εκκλησία. Φανταστική. Και είναι δύο διαφορετικές κινήσεις, μία που κουνάς την κάμερα και μία που κουνιούνται τα σώματα. Ναι. Και έχεις το γύρο εστιασμένο. Και αυτή μου άρεσε πολύ. Φανταστική. Αυτό είναι αυτό που λέμε, δηλαδή βγαίνει κάποια στιγμή και λες κάτσε να δοκιμάσω κάτι διαφορετικό σήμερα, έτσι, γιατί μου μπήκε. Βγαίνουν κάνα δύο καλές και λες κάτσε να συνεχίσω λίγο ακόμα, ξέρω, μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες. Το παρατάς. Μετά μπορεί να σου έρθει μετά από 5 μήνες, 6 μήνες, 1 χρόνο. Συνεχίζεις πάλι, ξέρω, άλλες 5-6 φωτογραφίες καλές. Τι βάζεις στην άκρη. Και να βάζω να παίζουμε έτσι κι άλλα. Στο background όσο μιλάς. Έχεις εξαιρετικό υλικό και νομίζω ότι όσο περισσότερο δούμε, τόσο καλύτερα. Αυτή είναι αγαπημένη μου. Η προηγούμενη ή αυτή? Η προηγούμενη και αυτή μου άρεσε. Όπως λέει για τα παιδιά σου, μπορείς να ξεχωρίσεις τα παιδιά σου. Αλλά ναι, αυτή είναι αγαπημένη. Με τον πιτσίρικο εκεί πέρα. Όλα τα λεφτά ο πιτσιρικός. Ναι, ναι. Να και νύφη. Να, με νύφες κυνηγάω καταστάσεις με γαμπρούς με τέτοια στο σίτιο, δεν τους πετυχαίνω, δεν τους αφήνω. Άρα είσαι έτοιμος για φωτογραφία γάμου.
Ναι, μπορεί. Ό,τι και να λες, εγώ πιστεύω σε σένα, θα σε φέρω να φωτογραφίσουμε μια φορά μαζί. Κώστα, αρκεί να μην μιλάνε, δεν μπορώ να μην μιλάνε. Δεν σου μιλάει Αφήστε κανείς. με ήσυχα, βγάλω Θα τους φωτογραφίες. Ναι. απαγορεύσεις όλους. Ναι. Και η φωτογραφία γάμου, το καλό είναι ότι ξέρουν σε φωτογράφους και ότι δεν θα κάτσει να ασχοληθεί. Δηλαδή, μπορεί να τραβάς με φλάστα, να κάνει ό,τι θέλει και να μην ασχολείται κανεί μαζί σου. Ναι, Αυτή είναι ισχύει. αγαπημένη. Αν αυτή είναι που σου έλεγα με το. Για να δω και αυτή. Ναι. Και αυτή η φιναλίστη, και αυτή είναι που σου είπα ότι την είχα χάσει, δεν είχα προσέξει καθόλου. Α, το κοριτσάκι όλα τα λεφτά. Η στιγμή του κλικ Ναι. απίστευτη. Για να δούμε και άλλα. Αυτό είναι το Coca-Cola το project. Εντάξει. Απίστευτη. Ναι. Είχε πάρει και μια διάκριση τώρα που θυμάμαι. Ναι, Σωστά? ναι. Τι ακριβώς ήταν, θύμισε μου? Στο Μαϊάμι. Και το Μαϊάμι είχε πάει σαν αυτή η φωτογραφία σαν ατομική και στην Ιταλία σαν project. Στην Ιταλία ήταν σε... Και τα δύο ήταν σε φεστιβάλ. Ναι, το ένα στο Μαϊάμι σαν ατομική φωτογραφία και στην Ιταλία σαν project. Το λες και κοινωνικό σχόλιο. Ναι. Γιάννη, η Coca-Cola σε προσέγγισε ή μπα? Δεν άκουσα. Η Coca-Cola σε προσέγγισε ή μπα? Μπα. Θα το ήθελα, αλλά μπα. Προσέγγισε την εσύ. Την προσέγγισε και εγώ, αλλά δεν έγινε δουλειά, δεν βγήκε άκρη. Αλλά ναι, το δούλευα, μου άρεσε αυτό το project. Γιατί είχε καταρχήν το έντονο το κόκκινο που μου αρέσει το κόκκινο και κάσα χρώμα με τραβάει στη φωτογραφία. Κατευθείαν πέφτει το μάτι πάνω. Γιάννη, παρότι είπες ότι είσαι αυτοδίδακτος, εγώ βλέπω ότι έχεις και γνώσεις αισθητικές, σίγουρα. Πού τις απέκτησες αυτές? Πέρα από τις τεχνικές. Κοίτα, κάποιο φεγγάρι θα τελειώσει διακόσμηση. Και είχα κάνει αρχιτεκτονικό σχέδιο. Οπότε ίσως μπορείς να δεις προοπτική στις φωτογραφίες μου, που τις δουλεύω αρκετά. Και μια αγάπη για τα κτίρια. Δηλαδή παλιά κτίρια και παλιά αμάξια έχω ένα θεματάκι. Αλλά από εκεί και πέρα, ξέρεις, κινηματογράφος, αυτό είναι καθαρά κινηματογραφική φωτογραφία. Ναι. Αυτή η φωτογραφία τώρα βλέπεις το παιδάκι που χαιρετάει πίσω. Πίσω, ναι. Δεν χαιρετάει, γυρνάει και με κοιτάει. Φαίνεται το ποντίκι μου? Όχι. Δεν ξέρω, γιατί τη βλέπεις στο κινητό, τη βλέπω μικρή φωτογραφία. Άμα προσέξεις, δηλαδή, αν τη βλέπεις μεγάλη, είναι ένα παιδάκι που γυρνάει και κοιτάει πίσω. Είμαστε τώρα, βγαίνει από το πάρκινγκ αυτό το αμάξι και βγαίνω και εγώ από πίσω και βλέπω το αμάξι και λέω θα το βγάλω φωτογραφία. Και καπάκι γυρνάει το παιδάκι, με κοιτάει, λέω εδώ είσαι. Βγάζω τη φωτογραφία. Μετά από 10 χρόνια με στέλνει μήνυμα το παιδάκι, λέω γεια σας, είμαι ο τάδε, που ήμουν πίσω εκείνο το αμάξι. Και χάρηκα πολύ, λέει, γιατί μου θυμίζει πολλές αναμνήσεις για τα αμάξι εκείνο που είχε η μαμά μου, ξέρω, και το πούλησε. Τέλειο. Ναι, δηλαδή αυτά τα καλά της φωτογραφίας δρόμου καμιά φορά. Εδώ βάρεσες φλάση ή είναι καμία αντανάκληση από κάτι άλλο? Αντανάκλαση. Εντάξει, και ο τύπος όλα τα λεφτά. Εδώ δες το reflection όμως που κάνει με το πρόσωπο από κάτω από την πόρτα. Εκείνο με τράβηξε. Το βλέπεις το reflection? Εδώ πέρα. Ναι. Εκείνο είναι η φωτογραφία όλη. Όλοι θα δουν τον τύπο, θα δουν τα μάξια, θα δουν τσιγάρα. Λίγοι θα πιάσουν το reflection κάτω. Αυτό σίγουρα κατάλαβε ότι τον έκανες φωτογραφία, έτσι. Και επειδή έχεις σκύψει, έχεις κάνει.
στα 10 εκατοστά από το πρόσωπό του. Και αυτή χαμογελάει. Ναι, αυτή δεν ήξερε την βγάζει φωτογραφία. Χτυπούσε ο ήλιος, περίμενε να περάσει ένα αμάξι κάτι, μήπως γίνει κάτι με τον ήλιο που χτυπάει στα παμπρίζ. Και έτυχε εκείνη η κοπελιά να σκύψει και να χαμογελάσει. Εντάξει, αυτή την αγάπησε. Δηλαδή, έχει και τύχη φωτογραφία δρόμου, ένα μεγάλο κομμάτι της. Είναι όλη η προετοιμασία να είσαι έτοιμος για να την πιάσει αυτή τη στιγμή, αλλά δεν έχει και τύχη καμιά φορά. Τώρα εκείνο με το πουλί, ας πούμε, το αμάξι και το πουλί, εκεί ήταν τύχη. Αυτή. Ναι, αυτή εδώ, ας πούμε. Αυτό ήταν τύχη. Θα πω την αλήθεια ότι στεναχωρέθηκα λίγο, γιατί ξέρω ότι πολλά από τα πράγματα που βλέπω εδώ δεν υπάρχουν καν στην Ελλάδα για να τα κάνουμε εικόνες. Παντού υπάρχουν εικόνες, παντού υπάρχουν. Δεν είναι ότι. Εγώ από θέμα Απλά, κτηρίων, από τέτοια το έλεγα, όχι από. Εντάξει, ανθρώπους έχουμε. Οκ. Καταστάσεις ναι, αλλά γίνονται, έχουμε αλλά. και κάτι βασικό, τον ήλιο. Σωστά. Στη Φλόρινα έχετε αρκετό φόντο καλό για τέτοια δουλειά. Συνέχεια βουνό. Όχι, μέσα στην πόλη. Έχει κάποια μέρη που... Εντάξει, θα δημιουργήσουν εκείνη την εικόνα όμως που είναι λίγο γραφική. Δεν θα παρατηρεί ο άλλος τι συμβαίνει, θα παρατηρεί τα παλιά κτίρια, την αρχιτεκτονική. Αυτό είναι θέμα του φωτογράφου μετά. Πώς να το απομονώσει και να εστιάσει στον άνθρωπο. Απλά τα κτίρια, τα ωραία κτίρια, τα παλιά τα κτίρια είναι το φόντο. Η αλήθεια είναι ότι παντού υπάρχει φωτογραφία δρόμου, κακά τα ψέματα. Εγώ έχω συνειδητοποιήσει ότι, νάτος, στη δικιά μου περίπτωση, το ότι δεν κάνω φωτογραφία δρόμου στη Φλόρινα έχει παίξει ρόλο το ότι απλά έχω βαρεθεί να βλέπω τα ίδια και τα ίδια και δεν θέλω εγώ. Αρνούμαι δηλαδή να μπω στη διαδικασία, αλλά αν μπω, θα βρω σίγουρα. Όλοι βρίσκουνε. Ναι, το θέμα είναι και με μένα το ίδιο, ότι στη Μελβούρη έχω βαρεθεί. Α, ναι. Δηλαδή, κάποιες στιγμές βλέπω, κάποιες στιγμές μπλοκάρω. Δηλαδή, είναι το ίδιο κέντρο, το ίδιο περπάτημα πάνω κάτω, ξέρεις, λες και με τρένο. Σε ράγες πάνω. Αλλά, να, γίνονται κουφά πραγματάκια. Να τώρα αυτοί εδώ πέρα βγήκαν όλοι με αυτές τις μάσκες. Γίνονται πραγματάκια. Και γίνονται και στην Ελλάδα πραγματάκια. Θέλει υπομονή. Να Υπομονή, περιμένει. πολύ περπάτημα, να μην απογοητεύεσαι εύκολα. Έτσι ακριβώς. Αλήθεια, Γιάννη, να σε ρωτήσω. Κινείσαι κέντρο συνήθως ή βγαίνεις και περιαστικά να ψάξεις εικόνες? Κέντρο, κέντρο. Κέντρο για το μοναδικό λόγο ότι επειδή ξέρεις εδώ πέρα το στήσιμο της πόλης είναι τα suburbs, ας πούμε, τα περίχωρα. Και ό,τι μαγαζιά, οτιδήποτε έτσι μεγάλο, πολυκαταστήματα, happenings γίνονται στο κέντρο. Οπότε έχει και πολλές πιθανότητες να κατέβεις να βρεις κόσμο στο κέντρο. Από ότι να βγω εδώ πέρα στη συνοικία που είμαι, ας πούμε, και να τραβήξω οτιδήποτε εδώ πέρα στη συνοικία. Ας που είναι μονοκατοικίες, δηλαδή βαρετά είναι σπίτια, γρασίδια, χόρτα, δέντρα. Ναι, τα αποφεύγω αυτά. Αλλεργικός είμαι. Θέλω κόσμο. Θέλω βαβούρα. Ναι, εδώ πλάκωνα. Γυναίκες πλακώνονται, σωστά. Ναι. Θα μου πεις εμένα για το μιζαμπλί. Αυτή είναι με φλάς. Ναι. Εδώ δεν είναι ένα σκύλος, αλλά φοράει ένα κόκκινο λουράκι στον δρόμο, έχει τις κόκκινες γραμμές. Ναι. Ήταν το πώς περπατούσε ο σκύλος και ο φωτισμός απίστευτος με τα χρώματα αυτά τα πάλα, ας πούμε. Και λένε δεν τη χάνω αυτή τη φωτογραφία. Και ήταν από τις πιο καλές φωτογραφίες. Από τις πολύ πολύ αγαπημένες μου. Που δεν έχει άνθρωπο μέσα, ας πούμε. Εν τω μεταξύ, το κλικ είναι στο μοναδικό σημείο που θα μπορούσε να είναι για να είναι καλή φωτογραφία. Όπου αλλού και να πήγαινε θα υπήρχε συγχώνευση. Ναι. Τέλεια. Αλήθεια, το μέλλον της φωτογραφίας, πώς το βλέπεις τώρα με όλα αυτά
AI που βγαίνουν, τη παραδοσιακή φωτογραφία θα συνεχίσει, λες? Θα αντέξει? Κοίτα, το AI πιστεύω θα δυσκολέψει επαγγέλματα, ξέρεις, του φωτογράφου που θα φωτογραφίσει προϊόντα, γραφίστες. Τώρα, δηλαδή, να κάνεις ένα λόγο τώρα, θέλεις, ξέρω εγώ, 3 δευτερόλεπτα. Γράφεις το prompt τι ακριβώς θέλεις το λόγο και βγαίνει το λόγο 3 δευτερόλεπτα έτοιμο. Παλιά αυτό το έχει κάνει γραφής και τον έκανε μια εβδομάδα που κάνει το λόγο, ας πούμε. Ή προϊόν, γράφεις ακριβώς τι θέλεις να είναι το μοντέλο, πώς θέλεις να είναι το μοντέλο, τι να φοράει, πώς θα κρατάει το ποτήρι και στο βγάζει τέλειο. Και ακόμη είμαστε στην αρχή του AI. Δηλαδή, φαντάζομαι σε 5 χρόνια το AI θα είναι οι δυνατότητες του απίστευτες. Αλλά η στιγμή, η ανθρώπινη στιγμή θα είναι πάντα ανθρώπινη στιγμή. Δηλαδή, τώρα αυτή εδώ πέρα φωτογραφία Και μ' αρέσει τρομερά. μπορεί να την κάνει το AI, αλλά δεν είναι στιγμή. Που την είδε κάποιος και την τράβηξε. Θα ξέρει δηλαδή άλλος ότι είναι AI φωτογραφία, ψεύτικη. Ενώ αυτή είναι αληθινή. Ναι. Δηλαδή, κάποιος προσπαθούσε από πίσω, είδε αυτό το πράγμα και το έβγαλε φωτογραφία. Τώρα που είμαστε στις ασπρόμαυρες είναι από τις πρώτες εικόνες, σωστά, που έκανες? Ναι, το 2016 είχα βγει στην Αυστραλία ο καλύτερος στην ασπρόμαυρη φωτογραφία και τα παράτησα μετά. Και τι σε έκανε να κάνεις την μετάβαση αυτή από το ασπρόμαυρο στο χρώμα? Ήταν κάτι συγκεκριμένο ή... Δεν ξέρω εγώ, όχι έτσι. Βαρέθηκα. Δηλαδή άρχισα να βλέπω πολύ, πολύ ασπρόμαυρο. Και το κακό είναι ότι πολλοί κόσμος τραβάει μια εντελώς αδιάφορη φωτογραφία, την κάνει ασπρόμαυρη και θεωρεί ότι έβαλε 7 κιλά κουλτούρα μέσα, ας πούμε, και τέχνη. Και ναι, άρχισε να με κουράζει ασπρόμαυρη. Οπότε για κάποιο λόγο ναι, το γύρισα στο χρώμα, ενώ το φοβόμουν το χρώμα από την αρχή, γιατί είναι δύσκολο το χρώμα να το δουλέψει. Στο ασπρόμαυρο δεν είναι, απομονώνει όλα τα στοιχεία και τονίζει το subject από μόνο του. Ενώ στην έγχρωμη, ξέρεις, έχεις πολλά στοιχεία που παίζουν και μπορεί να τραβήξουν το μάτι από αυτό που θες να δείξεις ουσιαστικά. Αυτή η φωτογραφία έχει ιστορία. Ναι. Η αγαπημένη. Αυτή τη φωτογραφία, για να καταλάβεις τώρα τη μούρλα μπορεί να κουβαλάς σαν φωτογράφος, είχα δει αυτά τα κτίρια στη φωτογραφία. Και λέω, what the fuck, λέω, που είναι αυτό το κτίριο. Μαθαίνω ότι είναι στο Hong Kong. Μην τον είδα το Γιάννη, μετά από ξέρω 2 μήνες στο Hong Kong. Να ψάχνει να βρει αυτό το κτίριο. Έμελατε που ρωτάω από εδώ, έχω φωτογραφία του κτηρίου, μήπως ξέρετε, μήπως δεν ξέρετε. Μου λέει ένας τύπος τελευταία μέρα πριν φύγω, πρέπει να είναι στο νησί απέναντι. Φεύγω στο νησί απέναντι, ρωτάω έναν άλλο τύπο εκεί πέρα, μήπως το έχεις δει αυτό το κτίριο. Με λέει, μήπως είναι προς τα αριστερά, όπως βγαίνεις από το λιμάνι. Βγαίνω από το λιμάνι, πάω αριστερά, δεξιά, sorry. Εντάξει, αρχίζω και τελειώνει η μπαταρία από τις κάμερες. Από την κάμερα είχα, ξέρω εγώ, 7 μπαταρίες μαζί μου, τραβούσα, τέλος με μία μπαταρία. Και είμαι οριακά τώρα, δηλαδή είναι να έχω 4-5 φωτογραφίες ακόμη, οριακά. Τραβάω, πρέπει να είμαι κάνα 2 φωτογραφίες ακόμη, γυρνάω, βλέπω το κτίριο. Λέω, shit, να το μπαίνω μέσα, βγαίνει η κυρία, θα φωτογραφίζω την κυρία και κλείνει η μηχανή. Έλα. Και σε 3 ώρες έφυγα μετά από φόγκο. Και λέω, κοίτα να δεις την πελά που η φωτογραφία. Αλλά είναι διαμάντι, το άξιζε όλο. Ναι, αλλά θέλω να σου πω, δηλαδή καμιά φορά μόνο που βλέπεις κάτι και λες ότι εδώ όντως μπορεί να είναι κάτι που να με εξητάρει εμένα τελείως. Οπότε μόνο για αυτό το λόγο θα πάω στο Χονγκ μόνο και μόνο να βρω αυτό το κολοκτήριο για να βγάλω φωτογραφία. Απλά ήμουν άτυχος από τη φάση ότι δεν το βρήκα από την πρώτη μέρα, γιατί μπορεί να έχει βγει, ξέρω εγώ, 5 φορές καλύτερη φωτογραφία σου, κάπως έτσι. Αλλά και τυχερός στα συνάμα που ξέρεις, τελευταία φωτογραφία πριν φύγω από το Χονγκ. Άρα λοιπόν, αυτό που λέμε η τύχη βοηθάει τους τολμηρούς, εδώ ισχύει. 100%. Ναι, κάπως. Και ήθελα
την έχω έτσι προς το τέλος, γιατί αφού είδα ότι είναι η φωτογραφία που χρησιμοποίησες σαν cover, έλεγα Ναι. να το δούμε έτσι στο τέλος, να το σχολιάσεις. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι πόσο τρελή ιστορία κρύβει αυτή η φωτογραφία και γενικά πόσο τρελές ιστορίες υπάρχουν πίσω από τη φωτογραφία. Όλοι οι άνθρωποι έτσι... Ναι, αυτό είναι πιο ενδιαφέρον καμιά φορά. Ξέρεις, αν αρχίσει και να λύσει φωτογραφίε, και πιο ενδιαφέρον τελικά. Ναι, Και το καλό με τη φωτογραφία είναι ότι ενώ γενικά η μνήμη μου είναι εντελώς άκρη στα πάντα. Όταν σου λέω δεν θυμάμαι το Χριστό μου τίποτα, δεν θυμάμαι. Έγινε τώρα, τελείωσε, μετά τελείωσε. Σβήστηκε από το δίσκο. Δεν έχει backup, ας πούμε. Πώς τυχαίνει με τις φωτογραφίες να ξέρεις που είσαι, τι ώρα ήταν, τι είχες φάει. μάλλον επειδή είσαι focus εκεί. Μάλλον επειδή είσαι focus εκεί. Μάλλον, δεν ξέρω. Γιατί και η μνήμη λειτουργεί με βάση το πόσο εστιασμένος είσαι στο γεγονός. Ναι, κάπως έτσι. Κωστά, πριν κλείσεις λίγο, να σας πω και μια τρελή ιστορία από κάποιον που είδε τη φωτογραφία τη συγκεκριμένη. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, τη φωτογραφία εγώ την έχω δει πιο παλιά. Ναι. Λοιπόν, λέω τι ωραία φωτογραφία. Βλέπω τη φωτογραφία, βλέπω την κυρία, βλέπω το όνομα και νομίζω ότι είναι η Ιάπωνας η Κινέζος. Καλά. Άρα, το Γιασάρης κινεζιάζει λίγο. Το Γιάννης, ρε εσύ. Ξέρεις, είναι αυτά τα συμπυκνωμένα Γιάννη. από κάποιο nickname, ας πούμε, ή κάτι. Αυτό. Μπορεί να είναι Ελληνοκινέζος. Ναι. Εν τω μεταξύ, τώρα ξέρεις τι σκέφτηκα, όσοι ζείτε στη Θεσσαλονίκη, μπορεί και το σπίτι του Γιάννη να είναι και δίπλα σας. Γιατί έχουμε πόσα άτομα από εδώ από Θεσσαλονίκη. Γιώργο σίγουρα, Θάνο σίγουρα, η Ελευθερία μένει στη Θεσσαλονίκη, η Εύα μένει στη Θεσσαλονίκη, τα υπόλοιπα παιδιά δεν τα γνωρίζω, άρα και η Εύη. Άρα έχεις κόσμο να πιεις καφέ όταν έρθεις. Σίγουρα. Εγώ χρωστάω και κρασιά για το ξενύχτη. Εμείς έχουμε ραντεβού, το έχουμε κανονίσει το ραντεβού. Ναι. Και είχαμε πει, επειδή, εντάξει τώρα δεν ξέρω, έχει πολύ χιούμορ ο Γιάννης, έτσι. Σήμερα μάλλον μπορεί να ήθελα να είναι λίγο πιο σοβαρός. Κάναμε έτσι ένα χαβαλέ όταν κανονίζαμε τη συνάντηση και μου λέει, κανόνισε, λέει, άμα δεν έχει κόσμο, θα κερνάς ποτά, λέει, κάθε φορά που έρχομαι Ελλάδα. Τελικά, εγώ αισθάνομαι ότι πήγε πάρα πολύ καλά η συγκεκριμένη εκδήλωση. Θέλαμε να την κρατήσουμε σχετικά κλειστή, να υπάρχει λίγος κόσμος, γιατί γίνονται καλύτερες συζητήσεις. Οι πολύ ανοιχτές δεν μας αρέσουν. Με 70-80 άτομα που πετάγονται και λένε οτιδήποτε. Θεωρώ ότι κάνουμε μια επικοδομητική συζήτηση και επειδή δεν θέλω να κρατήσουμε πάρα πολύ το Γιάννη, γιατί είναι ήδη 4 τα ξημερώματα εκεί πέρα, θα έλεγα να κάνουμε έτσι κάποιες ερωτήσεις στο τέλος, αν υπάρχουν, να το συμμαζέψουμε λίγο, να κάνουμε και έναν επίλογο και να τον αφήσουμε τον άνθρωπο να ξεκουραστεί, γιατί είναι μεγάλη διαφορά ώρας και είναι έτσι κρίμα να τον κρατάμε. Και αύριο έχει φωτογραφία. Ναι. Αύριο Σάββατο έχει φωτογραφία. Να βγεις φρέσκος, έτσι. Ναι, φρέσκος δεν θα βγω, αλλά θα βγω. Οπότε, παιδιά, ό,τι θέλετε να ρωτήσετε, ελεύθερα, έτσι, για τα επόμενα λεπτά. Σκέφτεσαι, Γιάννη, κάποια επαγγελματική διέξοδο, ας πούμε, στη φωτογραφία σου? Έχεις κάνει κάτι? Κοίτα, έχω φτάσει 56, οπότε δεν σκέφτομαι τίποτα. Σύνταξη θέλω να πάω. Αλλά όχι, μου αρέσει να συνεχίζω να ασχολούμαι με τη φωτογραφία. Τώρα, αν προκύψει κάτι επαγγελματικό, ξέρω, στο μέλλον για οτιδήποτε, δεν θα το ακυρώσω, γιατί είναι αυτό που λέμε, ότι άμα κάνεις κάτι και το αγαπάς και μπορείς να ζήσεις από αυτό, είναι το καλύτερο. Αλλά ναι, το βλέπω μακρινό όνειρο. Όπως το τρελό μου το project, να πάρω ένα βανάκι, ας πούμε, και γυρίσω όλο τον κόσμο ένα βανάκι και να έχω τις κάμερες μου μέσα. Αλλά τώρα με το βανάκι ούτε Ελλάδα μπορώ να έρθω. Δηλαδή, έτσι πως τα κάνανε, θα μπορώ να έχει βανάκι. Δηλαδή, ναι, κάπου όπου, ας πούμε. Ναι. Εντάξει, ελεύθερος και αδέσμευτος, λοιπόν. Ναι,
Ναι, να πω εδώ πέρα ότι παιδιά θα λείψει για 2-3 χρόνια, πάει μπαμπάς για τσιγάρα και θα γυρίσει μετά. Και τέτοια. Χάρηκα που τα είπαμε, ήμασταν μαζί. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ όλους και πάνω απ' όλα τον Γιάννη που έκανε πραγματικά μεγάλο κόπο σήμερα. Γιάννη, αν θέλεις να κλείσεις με έναν επίλογο δικό σου ή το αφήνεις πάνω μου όπως θέλεις. Πάνω σου. Ωραία. Μυαλό πολύ κουρασμένο για επιλογούς τώρα. Όπως σας είπα, με τον Γιάννη δεν είχαμε κανονίσει τι θα πούμε και πώς θα πάει. Ήξερα ότι έχει καλό έργο και εγώ θεωρώ δεδομένο ότι ο άνθρωπος που ξέρει πώς να φωτογραφίζει έχει πολλά πράγματα στο μυαλό του και άρα μπορεί να μιλήσει και να δείξει τη δουλειά του και ταυτόχρονα να μας μεταφέρει στο δικό του κόσμο με έναν πολύ ενδιαφέρον τρόπο και έτσι πιστεύω ότι έγινε. Θεωρώ ότι πήραμε πραγματικά αξία από όλο αυτό, γιατί όταν κάποιος κάθεται και το κάνει τόσο καλά και μόνο που το γνωρίζεις και καταλαβαίνεις το πώς το κάνει, ήδη ανοίγει το μυαλό. Από εκεί και πέρα θέλω να πω ότι σίγουρα, όπως είπα στην αρχή, θα κλείσω έτσι και τώρα, το θεωρώ εξαιρετικό φωτογράφο, αλλά πάνω από έναν άνθρωπο που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να συναστρέφεσαι μαζί του. Και παρότι δεν το γνωρίζω πολύ, βγαίνει αυτή η άβρα. Βγαίνει αυτή η άνεση στην επικοινωνία μαζί του, ότι μπορείς να κάνεις και το χαβαλέ, μπορείς να μιλήσεις και σοβαρά, μπορείς να εμβαθύνεις σε πράγματα, να σκεφτείς, να συζητήσεις. Τώρα, δεν ξέρω τι είναι η σαλονικιώτικη η ελληνική κουλτούρα, ξέρω εγώ, που συνάντησε την Αυστραλιανέζικη και το γέννησε όλο αυτό. Πάντως, εγώ θεωρώ ότι έχουμε έναν ενδιαφέρον φωτογράφο και αξιόλογο, αλλά σίγουρα και έναν αξιόλογο άνθρωπο εδώ πέρα σήμερα. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Γιάννη. Επίσης να πω, κυρίως για τα παιδιά του τμήματος, ότι είναι... Οδεύουμε προς το τέλος, μπαίνει το καλοκαίρι, θα υπάρχει έτσι, ένα διαλυματάκι για χαλάρωση, αλλά θα υπάρχουν και άλλα τέτοια. Από Σεπτέμβρη θα έχουμε καλεσμένους, θα έχουμε ενδιαφέρουσες ομιλίες, θα έχουμε γενικά πράγματα που θα ενδιαφέρει κάποιος να δει. Να ευχαριστήσω όλους ξανά που ήσασταν εδώ και ελπίζω να βρίσκουμε και τρόπους να τα λέμε πιο συχνά με όλους. Υπάρχει ανοιχτή η πρόσκληση για να επικοινωνήσουμε οτιδήποτε πάνω στη φωτογραφία. Θα τα λέμε κι εμείς, Γιάννη. Σε ευχαριστώ Σίγουρα, πάρα ναι. πολύ. Και εγώ ευχαριστώ Κώστα και όλα τα παιδιά και ελπίζω για καλοκαίρι, δεν ξέρω, αλλά το χειμώνα που συνήθως έρχομαι έτσι Χριστούγεννα, μήπως κάνω καμιά σκασιά από εκεί πέρα από Φλόρida και οργανώσουμε τίποτα εκεί πέρα. Μακάρι να Οκ. Και να δώσει και τα ποτά που χρωστάς, ας πούμε. Εννοείται. Είναι υπόσχεση. Πολλά φιλιά, καλό βράδυ. Καλό βράδυ σε όλους. Καλή συνέχεια, παιδιά. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Να είστε καλά. Γεια χαρά, παιδιά, γεια χαρά. Γεια χαρά.